Μουσικά, ενημερωτικά, εναλλακτικά. Άστρα στους 92,8 και 105,3. Παίζει δυνατά. Πρωινή έκδοση. Όλα τα θέματα της τοπικής και διεθνούς επικαιρότητας στον Άστρα 92,8. Καλημέρα, καλημέρα σε όλους. Είναι η δεύτερη ώρα της πρωινής έκδοσης. Στο μικρόφωνο η Έλπης Γεωργίου. Για να πάμε με τα θέματα αναλυτικά. Καλημερίζουμε τον Υπουργό Παιδείας, κύριε Χαμπιαούρη. Καλή σας μέρα. Καλή σας μέρα, κυρία Γεωργίου. Και χρόνια πολλά κιόλας μετά τις χρόνια χριστές. Πολλά. Λοιπόν, ακούσαμε από χθες που ήταν και η απεργία των εκπαιδευτικών και στα Ολοήμερα και στα ΚΙΕ. Υπόθηκαν αρκετά. Σήμερα καλείτε στο γραφείο σας ποιους, κύριε Υπουργέ, να ξεκινήσουμε με το καινούριο. Ποιοι θα έρθουν σήμερα? Είναι οι ομάδες, έχει βγει πρόγραμμα από την Γενική Διευθύντρια του Υπουργείου και έχουν προσκληθεί σήμερα και αύριο για να ολοκληρωθεί ο κύκλος επαφών. Δεν θυμάμαι ακριβώς ποιες ομάδες είναι σήμερα. Ωραία, άρα θα κάνετε ένα διήμερο να τους δείτε όλους. Ναι, μάλιστα. Είναι τα Ολοήμερα, είναι τα ΚΙΕ, τα απογευματινά και βραδινά των τεχνικών σχολών. Είναι όλοι αυτοί. Μάλιστα, η Κομμωτική, όλοι κλάδοι. Είχαμε ξεκινήσει και χθες μια πρώτη επαφή με την ΠΟΕΤ και τους οργανωμένους γονείς. Ωραία. Και σήμερα μπαίνουμε με κάθε ομάδα ξεχωριστά. Λοιπόν, οι άνθρωποι αυτοί που απεργούν, απεργούν με συγκεκριμένο αίτημα. Αν μπορώ να βάλω ως επικεφαλίδα, είναι άστε μας να επιστρέψουμε εκεί που ήμασταν. Δηλαδή, κανονικά, μισθωτοί και όχι να αγοράζετε από εμάς υπηρεσίες. Με το καθεστώς αυτό θα τους ικανοποιήσετε αυτό το αίτημα? Νομίζω αν αγγίξετε αυτό τα λύνετε όλα. Κυρία Γεωργίου, εμείς δεν είμαστε αρνητικοί να συζητήσουμε οτιδήποτε. Όλα είναι στο τραπέζι του διαλόγου, νοουμένου ότι θα γίνει ένας εξορθολογισμός όλης αυτής της κατάστασης. Γνωρίζουμε πολύ καλά ότι αυτή τη στιγμή λειτουργούν κάτω από το Υπουργείο Παιδείας 14 διαφορετικά προγράμματα, που το κάθε πρόγραμμα έχει τις δικές του ιδιαιτερότητες. Εμείς έχουμε μπει σεβόμενοι τα αιτήματα όσων απασχολούνται στα προγράμματα 7. Ωραία, ελάτε να σας ακούσουμε. Έχει 5 χρόνια που μιλάμε, γι' αυτό οι άνθρωποι βγήκαν. Δεν ξέρω πόσο μιλάνε ή τι μιλάνε. Κοιμήθηκαν, λέει, ένα βράδυ ως μισθωτοί και ξύπνησαν ένα πρωί με άλλο. Αυτό το είχε ζήσει όλη η κυπριακή κοινωνία τότε, όλοι το είχαμε ζήσει. Το 2013 τώρα θέλουν να επανέλθει, υποτίθεται έφτιαξαν τα πράγματα. Μα δεν είμαστε αρνητικοί να αλλάξει το καθεστώς ή κάτω από άλλες συνθήκες, χωρίς να καθορίζω το συγκεκριμένο καθεστώς. Αλλά δεν είμαστε αρνητικοί. Νοουμένου ότι θα τα δούμε όλα μέσα στα πλαίσια του εξορθολογισμού. Και τι σημαίνει αυτό? Ναι. Έχει δύο πτυχές. Η μία είναι η οικονομική πτυχή. Το τι πρέπει να παίρνει ο καθένας στη βάση των προσόντων που έχει και του τι διδάσκει. Και το δεύτερο είναι η παιδαγωγική πτυχή. Τι γνωστικά αντικείμενα διδάσκονται. Και αναλυτικά προγράμματα έχουν. Και είναι η σύνδεση αυτών των προγραμμάτων με το δημόσιο σχολείο το οποίο θέλουμε να στηρίξουμε και να αναδείξουμε. Πώς επιτυχάνουμε καλύτερα τη διαβίου μάθηση ευρύτερα στα πλαίσια του εξορθολογισμού της εκπαιδευτικής μεταρρύθμισης? Αυτόν το απλό πράγμα ζητάμε και υπάρχει απόφαση του Υπουργικού Συμβουλίου να ολοκληρωθεί αυτή η διαδικασία μέχρι τον Μάρτιο του 2019, να προχωρήσουμε άμεσα, να δώσουμε να διαπραγματευτούμε τη βελτίωση των όρων αμοιβής και να δώσουμε άμεσα κάποια σχετική αύξηση, που είναι και αυτόν ένα προϊόν διαπραγμάτευσης. Αλλά δεν μπορούμε, όπως λένε ήδη, σε μια νύχτα ξυπνήσαμε και γίναμε αυτοεργαζόμενοι. Έτσι έγινε, ναι. Δεν μπορώ εγώ να κάνω, και δεν τους άρεσε. Δεν μπορούμε εμείς να έρθουμε τώρα σε μια νύχτα να τους κάνουμε όλους πάλες μισθωτούς, τη στιγμή που διαπιστώνουμε ότι χρήζει βελτίωση αυτός ο θεσμός. Αναγνωρίζουν ότι τουλάχιστον ο Κώστας Χαμπιαούρης είναι νέο πρόσωπο, αλλά για αυτούς όμως βλέπουν μια πολιτική 5 χρόνων. Καταλαβαίνετε, γι' αυτό αντιδρούν. Δεν είναι θέμα τώρα, είναι ο Κώστας Χαμπιαούρης υπουργός. Δεν είναι προσωπικό το θέμα. Ακριβώς. Αυτοί βλέπουν μια πορεία 5 χρόνων και σου λέει τα λέμε και είμαστε στον ίδιο παρονομαστή. Γι' αυτό είναι. Κυρία Γεωργίου, ναι. Ας μας δώσουν. Το θέμα του εξορθολογισμού δεν έχει τεθεί από μένα προσωπικά αυτή τη στιγμή. Είναι ένα. Ήταν μέσα στα πλαίσια της εκπαιδευτικής μεταρρύθμισης. Απλά φαίνεται ότι
για κάποιους λόγους το θέμα ανεκοιμήθηκε. Έμεινε έτσι στο περιθώριο και θα ερχόταν. Αυτή τη στιγμή αναδείχθηκε λόγω του ότι επήραν τα μέτρα τα συγκεκριμένα και βγήκε στην επιφάνεια. Αλλά θα γίνονταν αυτές οι αλλαγές. Να σας πω, επειδή μιλήσατε και χθες για αυξήσεις, για παράδειγμα, ας πούμε, το έχετε κάτω στο χαρτί, θα πείτε του Α, ξέρω εγώ, έχεις 100 ευρώ, του Β, έχεις 50, έχετε συγκεκριμένα... Θα είναι μια οριζόντια. Καταρχήν πρέπει να πω και τι αμείβονται, για να καταλάβει γιατί προκλήθηκε, να πούμε όμως και για τις αυξήσεις, αλλά προκλήθηκε και μια αναστάτωση, επειδή είπατε ότι υπάρχει και κάποιος που μπορεί να πιάνει μέχρι και δυο κάτι και σήμερα το θα σας πω ότι πιάνει μέχρι και 3.000. Και δεν λέω, όχι μόνο στα ΚΙΕ. Έχει άτομα, κυρία Γεωργίου, για να ανοίξω το στόμα μου να πω κάτι, σημαίνει ότι έχω στοιχεία. Μπορεί να είναι μια μικρή μερίδα. Και αυτό είναι που προβληματίζει. Και καλά κάνουν και οι φίλοι και οι φίλες που τα ακούνε αυτά να προβληματιστούν. Πόσοι είναι, ας πούμε, που να σας πω, κάτι. Ναι. Έχει άτομα. Καταρχήν με έχετε ρωτήσει για την αύξηση. Ναι. Θα είναι οριζόντια, αλλά θα πάτε με συγκεκριμένη πρόταση. Ωραία. Μάλιστα. Για όλους το ίδιο. Πόσα. Θα το διαπραγματεύσουμε. Αυτόν όταν μπούμε στο διάλογο θα το συζητήσουμε. Ξέρετε, κάνω εδώ μία παρέσθεση. Τους εκαλέσαμε για διάλογο την Παρασκευή 13 του μήνα και την προηγούμενη ανακοίνωσαν απεργίες. Γίνονται αυτά τα πράγματα. Δεν θα μπορούσε το Υπουργείο να πει να αρθούν τα μέτρα και μετά να μπω σε διάλογο. Το ότι εδεχθήκαμε να μπούμε σε διάλογο με την εξαγγελία μέτρων, αυτό τι δείχνει? Ότι έχουμε την καλή θέληση να προχωρήσουμε στο διάλογο. Επειδή ξαναβρεθήκατε και πήγατε και στο Υπουργικό και προφανώς δεν ικανοποιήθηκαν. Πάλι βλέπουν ότι δεν ικανοποιείται αυτό. Δεν έχει σημασία. Ναι. Δεν ανακοινώνω μέτρα και μετά την επόμενη ημέρα πάω σε διάλογο και έχω και τα μέτρα σε ανακοίνωση και τη ρώτα μέτρα. Απλά αυτόν το λέω για να δείξω ότι έχουμε την καλή διάθεση. Ωραία. Τώρα να πάμε στο επόμενο θέμα. Τι θα τους πείτε? Ελάτε αμείβονται... μέσα. Ναι, όταν έρθουν και δεχθούν αυτά τα θέματα τα οποία θα είναι στο τραπέζι του διαλόγου, να πάρουν τη σχετική αύξηση η οποία θα είναι προϊόν διαπραγμάτευσης, θα βάλουμε όλα αυτά τα προβλήματα τα οποία απασχολούν τον κάθε Κύπριο πολίτη, τον κάθε έναν εκπαιδευτικό που συμμετέχει, εργάζεται, τον εκπαιδευτή, τον μαθητή, τον γονιό. Πρέπει να γίνει εξορθολογισμός. Δεν μπορούμε να πηγαίνουμε σε ένα σχολείο και στη μια τάξη να κάνουν αγγλικά από τα επιμορφωτικά, στην άλλη να κάνουν αγγλικά από τα ΚΙΕ, στην άλλη να κάνουν αγγλικά από άλλα προγράμματα. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα πλέον. Πρέπει να συγχειριστούμε. Αυτό είναι. Δεν ζητούμε ούτε να πιάσουμε το ψωμί κανενός, ούτε να αφήσουμε κόσμο στον δρόμο. Για όνομα του Θεού. Βέβαια, αυτό αφορά την πολιτεία, το Υπουργείο. Δεν αφορά, φαντάζομαι, τους ανθρώπους. Δηλαδή, θα πρέπει να συγχειριστούμε. Αυτό αφορά. Όχι, αφορά όλους. Αφορά όλους. Διότι έχουμε και άτομα τα οποία εργάζονται και δεν έχουν προσόντα τα οποία θα μπορούσαν να έχουν κάποιοι άλλοι. Δηλαδή, μα λένε όλοι έχουν πτυχία, έχουν διδακτορικά. Μα δεν μιλώ για τους εκπαιδευτικούς. Μιλώ και για τους εκπαιδευτές. Υπάρχει μια νομιογένεια στα προσόντα, ετερογένεια. Και έχουν δίκιο, ναι, έχουμε άτομα τα οποία έχουν και διδακτορικά. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι τιμούμε την προσφορά του καθενός σε αυτόν που κάνει. Άξιος ο μισθός τους και δεν έχουμε λόγο να τους πειράξουμε. Πρέπει όμως να μπει μια τάξη. Να παίρνει ο καθένας αυτόν που πρέπει, σύμφωνα με το τι προσόντα έχει και το τι προσφέρει. Αυτό σωστό, αλλά έχει σχέση όμως, κύριε Υπουργέ, και το καθεστώς. Αν είναι μισθωτό, σημαίνει δύο πράγματα βασικά. Πρώτον, πληρώνουν 6,5% στις κοινωνικές τους ασφαλίσεις, μισά το κράτος, μισά αυτοί. Δικαιούνται το ανεργιακό οι άνθρωποι που κάθονται τόσους μήνες, γιατί είναι κλειστά τα σχολεία και τώρα δεν το δικαιούνται. Και αύριο θα έχουν να δουν τη σύνταξή τους διαφορετικά. Τώρα τα πράγματα είναι τελείως διαφορετικά. Πληρώνουν όλοι, είναι αυτοεργοδοτούμενοι. Κοινωνικές ασφαλίσεις, δεν παίρνουν σεντ όταν είναι κλειστά τα σχολεία. Είναι άνθρωποι με οικογένειες. Αυτά είναι και το μέλλον τους είναι που τους ανησυχεί. Και το παρόν, αλλά και το μέλλον. Είναι κατανοητά. Μα δεν είμαστε αντίθετοι με αυτά. Ναι. Να μπουν στο διάλογο και να δούμε εάν κάποια προγράμματα πρέπει αυτοί που εργοδοτούνται να έχουν έναν άλλον θεστός, να το δεχτούμε. Μα δεν είμαστε αρνητικοί σε αυτό. Άρα το κρατώ, αυτό. Μπορεί κάποια, προγράμματα να τους επαναφέρετε με το καθεστώς του μισθωτού και κάποιους άλλους όχι. Θα το δείτε στο διάλογο. Δεν θα πω καθεστώς μισθωτού ή άλλο. Λέω ότι μπορεί να αλλάξει το καθεστώς απασχόλησης τους, ό,τι και να σημαίνει αυτό. Στα πλαίσια του εξορθολογισμού. Δεν είμαι ειδικός στον τομέα αυτό. Αλλά πρέπει πλέον να κάτσουμε κάτω, να μελετήσουμε το πρόβλημα, διότι υπάρχει μεγάλη ανομοιογένεια. Ναι. Δεν μπορεί να συνεχίζεται αυτόν. Έρχομαι τώρα στο άλλο θέμα της αμοιβής. Ναι.
Και το ξεκινάνε... τις αυξήσεις, τι θα τους προτείνετε. Και τις αυξήσεις. Ναι. Οι αυξήσεις όταν μπουν στο διάλογο, διότι όταν τους είπαμε δέχεστε τις αυξήσεις και να μπούμε σε διάλογο, είπαν όχι, εμείς θέλουμε αλλαγή καθεστώτος και αναγνώριση της προϋπηρεσίας, που δημιουργεί άλλα αλυσιδωτά προβλήματα αυτό το πράγμα. Και ξέρουμε πολύ καλά ότι υπάρχουν πολλοί άλλοι που είναι αυτοεργοδοτούμενοι στο δημόσιο και ιδιωτικό τομέα. Γι' αυτό πρέπει να γίνει ένας εξορθολογισμός. Ναι, παρακαλώ. Ναι, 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 λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Για το θέμα της μισθοδοσίας. Ξεκινά περίπου από 20 ευρώ το 40 λεπτό μέχρι 40 ευρώ το 40 λεπτό με 45 λεπτό. Δηλαδή τι σημαίνει αυτό. Εάν εσείς πάτε για παράδειγμα και διδάσκετε το α επίπεδο νηστακίε και πάτε και αμείβεστε 40 ευρώ το 45 λεπτό, θα πάτε στα ΚΙΕ, θα εργαστείτε από τις 6 μέχρι τις 7.30, 90 λεπτά, και θα πάρετε 80 ευρώ. Αυτό που λένε ότι παίρνουν 500 ευρώ ή 700 ή 1.000 ή τόσα, δεν μιλούμε για πλήρη απασχόληση. Μιλάμε για απασχόληση 2-40 λεπτών την εβδομάδα, την ημέρα, συγγνώμη. Έχει άτομα που εργάζονται 6 με 8 40 λεπτά την εβδομάδα και παίρνουν πάνω από 700-800 ευρώ. Ναι, πληρώνουν τις κοινωνικές ασφαλίσεις κτλ. Αλλά πέραν τούτου πρέπει να γίνει κατανοητό ότι έχουμε άτομα τα οποία εργάζονται και σε 2 και σε 3 και σε 4 από αυτά τα προγράμματα. Έχω αναλυτικά ονόματα. Αυτό είναι δίκαιο. Δεν θα μπορούσε κάποιος να πει γιατί να εργάζονται σε 4 προγράμματα. Να εργαστούν σε ένα και να δώσεις ευκαιρίες και σε άλλον κόσμο να εργαστεί. Και δικαιούνται να κάνουν και δεύτερη δουλειά, διότι είναι αυτοεργοδοτούμενοι. Και έχουν και ιδιωτικά φροντιστήρια κάποιοι άλλοι. Γι' αυτό λέμε ότι πρέπει να γίνει ένας εξορθολογισμός. Δεν ξέρω αν έχω γίνει κατανοητός. Καταλάβαμε. Απλώς υπάρχει και αναφορά ότι η πλειοψηφία, ότι αν επιχειρείται τέλος πάντων να διασπαστούν και οι εργαζόμενοι, ότι αυτό ίσως να μην είναι και τόσο εμείς καλό. Εμείς δεν θέλουμε να διασπάσουμε κανένα. Άραστε. Σεβόμαστε τον κάθε πολίτη. Λοιπόν. Τιμούμε αυτό που προσφέρει, είναι ξεκάθαρο. Τι ώρα θα αρχίσετε, κύριε Υπουργέ, σήμερα, από τι ώρα ξεκινάτε, τώρα το νομίζω πρωί? Νομίζω από η ώρα 9 θα προεδρεύει η κυρία Γενική, η κυρία Εύλη Παντελάκη, και θα συμμετάσχουν εκ μέρους, θα είναι από το Υπουργείο Παιδείας ομάδα ατόμων εκεί δικών μας, θα συμμετάσχουν εκπρόσωποι του Υπουργείου Εργασίας, Πρόνοιας και Κοινωνικών Ασφαλίσεων, εκπρόσωποι του Υπουργείου Οικονομικών. Θα μπούμε εις βάθος και πρέπει να ολοκληρώσουμε μέχρι το τέλος της εβδομάδας. Άρα θα είναι Γενική Διευθύντρια, όχι εσείς, οπότε... Όχι, θα διαπραγματευτεί η Γενική Διευθύντρια, θα προεδρεύει της ομάδας, για να δούμε πού καταλήγουν και μετά αν χρειαστεί να επανέλθει το θέμα κοντά μου για κάτι περισσότερο ή για κάτι βελτιωτικό, θα το δούμε αυτό. Ξεκάθαρο, θα επανέλθουμε, κύριε Υπουργέ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλή δουλειά, να είστε καλά. Καλημέρα, καλημέρα. Μας ακούει από τα ΚΙΕ η Κυπρούλα Κυπριανού, τόση ώρα υπομονετικά. Καλημέρα, κύριε Κυπριανού. Υπομένουμε χρόνια από όταν τα διαλεπτά είναι καλά. Δεν ήταν πρόβλημα. Τουλάχιστον είστε λίγο πιο καλά από αυτά που ακούσατε. Εντάξει, είμαι λίγο συγχυσμένη, αλήθεια. Δεν ξαναλέω. Να καλημερίσουμε και τον κόσμο, γιατί είναι σχήμα τον καλημερισά. Είναι καινούριος υπουργός και δεν ξέρει, αυτόν το πιστώνουμε. Έχει χρησιμοποιήσει σε κάποιες από τις κουβέντες του ο κύριος υπουργός όριστο χρόνο. Το έχει ζήσει όλη η Κύπρος, οπότε μας αφήνει λίγο αισιόδοξα μηνύματα. Το έχει ζήσει όλη η Κύπρος, οπότε να ξεκινήσουμε να βλέπουμε μπροστά, αφού πάει η οικονομία μας μπροστά. Με παραξενεύει κάτι όμως, το οποίο μας απαταξενεύσε και από αυτές. Αφού στα ΚΙΕ παίρνουμε μέχρι και 3.000 ευρώ, τώρα τα ακούμε τώρα τα ποσά. Πώς θα πάμε να συζητήσουμε να αυξήσεις? Είναι λίγη, λέει βέβαια αυτή, αλλά έχει στοιχεία ότι δεν είναι πολύ. Νομίζω ότι μπορεί να μιλούμε για αντικαταστάτες ή διορισμένους στα ΚΙΕ, κυρία Γεωργίου. Έτσι πιστεύω, αλλά εντάξει, αύριο που θα πάμε, γιατί και εμείς είμαστε καλεσμένοι. Αύριο εσείς θα πάτε. Αυτό που κρατάμε είναι ότι βέβαια απέφυγε να πει, είπε ότι είναι ανοιχτό το ενδεχόμενο, ελάτε να συζητήσουμε. Είναι ανοιχτό το ενδεχόμενο να δούμε πώς μπορούμε να αλλάξουμε τα πράγματα. Απέφυγε να πει αν θα επανέλθετε στο καθεστώς του μισθωτού.
αλλά λέει μπορεί σε κάποιες των περιπτώσεων να δούμε πώς θα τα διαφοροποιήσουμε. Αυτό είναι το ένα. Το άλλο είπε να δούμε μισθολογικά και ανάλογα ο καθένας του τι δουλειά κάνει, γιατί δεν κάνετε όλη την ίδια δουλειά. Βεβαίως, απλά εγώ επειδή είπε καλέσατε σαν ΚΙΕ, να πούμε ότι η εξαγγελία μας ήταν ότι δεν ικανοποιούμασταν την Παρασκευή, θα προχωρούσαμε σε μέτρα, δεν είχαμε πει ότι θα πάρουμε μέτρα. Οπότε όταν δεν ικανοποιήθηκαμε και δεν πήραμε να απαντήσει σε επειδή ουσία στα ερωτήματα μας, γι' αυτό προχωρήσαμε σε μέτρα, πρώτον τούτον. Δεύτερον, στα ΚΙΕ δεν είμαστε εκπαιδευτές, είμαστε εκπαιδευτικοί. Υπάρχουν προγράμματα που είναι εκπαιδευτές να τους διαχωρίσουν επιτέλους όταν θα βγουν και οι προκηρύξεις. Να μπουν και έχετε όλη πτυχία, κύριε Κυπριανού. Έχουμε όλη πτυχία. Μα για να μπορούμε να εργοδοτούμε στα ΚΙΕ πρέπει να είμαστε γραμμένοι στον κατάλογο διοριστείων, κυρία Γεωργίου. Πώς θα γραφτώ στον κατάλογο διοριστείων, αν δεν έχω πτυχίων? Θα με περάσει η εκπαιδευτική υπηρεσία στον κατάλογο χωρίς πτυχίων? Ξέρετε ότι ακούγοντας των υπουργών εχθές, έπαιρναν οι άνθρωποι και λέαν άγνωστοι φίλοι, συγγενείς, τέλος πάντων. Μα είσαστε εκπαιδευτές, ρε παιδιά, όλη την ώρα το ίδιο πράγμα να ακούμε. Πώς το δέχεστε το πράγμα? Μιλούμε για φίλους μας, μιλούμε για γνωστούς μας, μιλούμε για συναδέλφους μας που είναι στα δικά τους τα φροντιστήρια, οπουδήποτε αλλού, για να σου στέλνουν μήνυμα να σε ρωτούν, μα δέχεσαι να σε ονομάζουν εκπαιδευτήν. Επιτέλους δεν είμαστε. Καθώς να τα συγκυρίσουν, λοιπόν, να τα συγκυρίσουν και τούτον. Εξορθολογισμός πρέπει να γίνει, λέει ο Υπουργός. Συζητάμε μια αύξηση, αλλά στο διάλογο θα την δείτε την αύξηση. Εγώ αυτό που πήρα είναι ότι δεν είναι αρνητικός. Λέει μπορεί να συζητήσει και σε κάποια φάση την επαναφορά μας στο καθεστώς μισθού. Ακούγοντας τον και τις προηγούμενες μέρες των κυρίων Υπουργών και συμφωνώ και μαζί του, ναι, αυτοί που δεν έχουν πτυχία και αυτοί που διδάσκουν χωρίς αναλυτικό πρόγραμμα κλπ. Οκ, ας μην μπουν σε αυτήν τη διαδικασία. Ό,τι θέλουν να σκάμουν, αλλά στα εκεί έχουμε πτυχία, έχουμε μεταπτυχιακά, έχουμε διδακτορικά, έχουμε αναλυτικό πρόγραμμα. Δίνουμε σχέδια μαθήματος με δείχτες επιτυχίας, δείχτες επάρκειας. Είμαστε εγκαταστημένοι. Ακούγοντας τον κύριο Υπουργό, πιστεύω ότι τα ΚΙΕ τουλάχιστον και μιλώ σαν ΚΙΕ δικαιούνται να επανέλθουν στο καθεστώς που ήμασταν πριν. Απλά ξεκαθαρίζω ξανά ότι 3.000 ευρώ δεν μιλούμε για τους καθηγητές των ΚΙΕ. Μιλούμε για αντικαταστάτες ιδιορισμένους ή τουλάχιστον μιλούμε για πολύ πολύ μεμονωμένες περιπτώσεις, για αυτοί αν έχουν 5 και 6 τμήματα. Δεν μιλούμε για το τμήμα που έχουμε, οι 3 τμήματα που είναι το πιο πολύ που μπορούμε να πιάσουμε. Οπότε εκεί αλλάζουν τα δεδομένα και μιλούμε για ένα μισό των 597 ευρώ, το 876 το ανώτατο που μπορούμε να πάρουμε. Όμως μέσα σε τούτα, και μια και αναφέρουμε τα 40 ευρώ, το 45 λεπτό, που είναι το πιο μεγάλο ποσό που μπορούμε να πιάσουμε, και αφού δεν είναι μόνο η δουλειά στην τάξη, είναι η προετοιμασία μας. Είναι τα σεμινάρια μας, είναι τα διαγωνίσματα μας, είναι οι διορθώσεις μας. Είναι οι βενζίνες μας, κυρία Γεωργίου. Φεύγουμε και πάμε να πούμε μισή ώρα δρόμο ή μία ώρα δρόμο για να πάμε σε Κίεβ. Και κάποιοι έχουν και επιλογή να μην πάμε. Να μου πείτε, βάλετε το μέσα στις επιλογές σας. Οπότε προσωπικά είμαι σε Κίεβ φέτος που δεν έχω είχα την επιλογή να μην πάω. Γιατί δημιουργήθηκε ένα και ήθελε κάποιον να το πιάει. Οπότε θα ήταν ξεκρέμαστα τα μωρά, αν δεν το έπιανε κάποιο. Δεν το βάζω επί προσωπικού, όπως αυτό ήταν επιλογή δική μου. Ξεκάθαρο. Σήμερα είστε κανονικά, δεν απεργείτε, έτσι? Δεν δουλεύουν τα ΚΙΕ σήμερα. Α, είστε σε απεργία σήμερα? Όχι, δεν δουλεύουμε τα ΚΙΕ. Α, δεν δουλεύουν τα ΚΙΕ σήμερα, είναι κλειστά. Εντάξει, αλλά δεν είστε όμως σε απεργία. Όχι, περιμένουμε αύριο να. Απλά και ακόμα κάτι πριν αφηγηθεί. Κάνουν 2 και 3 ζουγιές. 2 και 3 ζουγιές και. Ναι, και σε φροντιστήρια λέει και τα λοιπά. Το επιτρέπει η αγορά υπηρεσιών του το πράγμα. Το επιτρέπει η αγορά η υπηρεσιών, την οποία ήδη εντάξαν, δεν την έβαλαμε εμείς. Εγώ δεν θέλω να. Εγώ μια δουλειά κάνω, εμένα είναι δουλειά μου τα ΚΙΕ. Αλλά δεν νομίζω να θέλει κάποιος να περέφεται σε 3 και 4 δουλειές για να μπορέσει να τα βγάλει πέρα. Σας ευχαριστώ, κύριε Κυπριανού. Θα δούμε. Αύριο είπατε εσείς, θα πάτε. Έτσι. Αύριο είναι η ώρα 9, θα είμαστε στην Υπουργή. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα. Για να πάμε. Μας ακούει από μέρους της ΠΕΟ ο Πάμπος Αναστασίου. Καλημέρα, κύριε Αναστασίου. Καλημέρα, κύριε Γεωργίου. Η συντεχνία σας εκπροσωπεί βεβαίως και τους εργαζόμενους στα ολοήμερα. Δεν ξέρω αν είχατε την ευκαιρία να ακούσετε τον Υπουργό Παιδείας. Τον άκουσα, ναι. Τι λέτε εσείς τώρα που τον ακούσατε? Ελπίζω να μείνει στην τελευταία τοποθέτηση ο Υπουργός. Ότι θα εξετάσει και είναι ανοιχτό το θέμα της επαναφοράς, αν και δεν το είπε με καθαρά λόγια. Όχι, ναι, το είπα και πριν στην κυρία Κυπριανού. Δεν είπε, δεν θέλω, λέει, να πω αν θα επανέλθουμε στο καθεστώς του μισθωτού, το ξεκαθάρισε. Αλλά είμαι ανοιχτός, λέει, να αλλάξει το καθεστώς για κάποιους.
Χωρίς όμως να πει. Δύο μορφές υπάρχουν, δεν υπάρχουν περισσότερες. Ή αυτοεργαζόμενος ή μισθωτός, τέλος πάντων. Εγώ το κρατάω, αλλά από την άλλη, δυστυχώς, έχει κάνει τόσες πολλές δηλώσεις αυτές τις ημέρες ο Υπουργός. Σε όλα τα κανάλια, σε όλα τα διαδικτυακά μέσα. Ελπίζω αυτή τη φορά να είναι και επίσημη θέση του Υπουργείου. Και ναι, άμα είναι έτσι, έτσι αλλιώς εμείς το εξορθολογισμό πάντα ήμασταν υπέρ. Δεν είπαμε ποτέ όχι. Αλλά μπορεί να το κάνει άμεσα αυτό με την αναφορά του καθεστώτος σε κάποια προγράμματα τα οποία είναι σε κάθε. Σήμερα εσείς τα ολοήμερα δουλεύετε, έτσι, οι εργαζόμενοι. Οι εργαζόμενοι σήμερα στα ολοήμερα δουλεύουν κανονικά. Μάλιστα. Αύριο θα πάνε και αυτοί στο Υπουργείο. Αύριο και τα ολοήμερα, από τα σήμερα δεν είναι τα σε θέση. Σήμερα είναι τα επιμορφωτικά και ο κλάδος της κομμωτικής. Mm-hmm. Και κρατάμε ότι δεν είναι στις διαβουλεύσεις, δεν θα είναι ο Υπουργός, η Γενική Διευθύντρια θα είναι. Εντάξει, χθες μας είπα ότι θα είναι ο ίδιος, εντάξει, εμάς δεν μας ενοχλεί αυτό. Χθες έτσι σας είπα. Χθες από αέρα, όταν έγινε όλη η συζήτηση, μας είπε ξεκάθαρα ότι θα ήταν στο γραφείο του συγκεκριμένα. Mm-hmm. Εντάξει, δεν έχουμε πρόβλημα. Ναι. Αν έρθει τώρα αύριο και στις διαβούλευσεις, σας πει απλώς, ξέρω εγώ, πάρτε μια αύξηση και πάμε παρακάτω. Ας μην αλλάξει το καθεστώς, αν το δεχτείτε. Αυτό συντεχνίες, κύριε Αναστασίου. Από τη στιγμή που μας πει αυτό, δεν το δεχτήκαμε την προηγούμενη φορά, αφού δεν είναι στα κυρία μας αιτήματα η αύξηση. Τώρα. Αν θα δεσμευτεί το Υπουργείο, θα δώσει ένα χρονοδιάγραμμα το οποίο θα πει ναι συγκεκριμένα ότι θα παραφερθούν αυτοί οι άνθρωποι τα προγράμματα που είναι κατακτισμένα, που με αυτές τις λεπτομέρειες όλες, τότε αλλάζουν τα πράγματα. Αλλά θα μου πει βελτίωση όρων αμοιβής τελεία και δεν αγγίζω τα δύο κύρια αιτήματα που είναι η αναγνώριση της πείρας και η επαναφορά του καθεστώτος. Για ποιο λόγο να συζητάμε. Μείνετε λίγο να ακούσουμε, γιατί πρέπει να πάει και σε άλλο ραδιόφωνο, από μέρους του Συνδέσμου Γονέων, τον κύριο Κυριάκο Νικηφόρου. Καλή σας μέρα, κύριε Νικηφόρου. Καλημέρα. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα. Σήμερα λειτουργούν κανονικά τα ολοήμερα, τα ΚΕΕ είναι κλειστά, μας είπε η κυρία Κυπριανού. Πώς σχολιάζετε εσείς τις εξελίξεις, επειδή είχατε αντιδράσει, από την άλλη όμως. Απλά επειδή δεν έχω ακούσει την τελευταία ενημέρωση, τα ΚΕΕ δεν θα δουλέψω σήμερα. Είναι κλειστά, μας είπε, όχι ότι δεν είναι απεργία. Δεν είναι σε απεργία. Δεν δουλεύουν τα ΚΕΕ. Είναι η μέρα που δεν εργάζονται. Είναι η μέρα που δεν εργάζονται. Ναι. Κοιτάξτε, εμείς έχουμε ξεκαθαρίσει ότι είναι δικαίωμα του κάθε ανθρώπου να διεκδικήσει τα οποιαδήποτε δικαιώματα του. Πέραν όμως αυτών των δικαιωμάτων, πρέπει να σεβαστούμε και τα δικαιώματα των παιδιών, που είναι το δικαίωμα να μάθουν γράμματα. Εμείς διαφωνούμε με απεργιακά μέτρα τα οποία επηρεάζουν τους μαθητές αυτή τη στιγμή σε ώρα που είναι οι παραμονές των μαγκεπρίων εξετάσεων. Ευχόμαστε αύριο στο Υπουργείο που θα πάνε όλοι να βρεθεί χρυσή τομή για να μπορέσουν να επαναλειτουργήσουν όλα σωστά, διότι οι μόνοι που σηματοποιούνται από αυτήν την κατάσταση όλοι είναι τα παιδιά. Από την άλλη όμως ο εργαζόμενος σου λέει η απεργία που είναι ένα όπλο στα χέρια του το χρησιμοποιεί για να ασκήσει πίεση. Οπότε εντάξει, υπήρχαν έτσι και κάποιες φωνές διαμαρτυρίας γιατί οι γονείς δεν στηρίζουν τους εκπαιδευτικούς σε αυτό. Όχι, είναι ξεκάθαρο, περιμένετε για να σας ξεκαθαρίσω. Ναι. Οι γονείς έχουν υποβάλει και υπομνήματα και αν θέλετε μπορώ να σας το στείλω και το υπόμνημα που υπόβαλε η Παγκύπρια Συνομοσπονδία 29 Μαρτίου στη Βουλή, όπου για κάποια από τα αιτήματα των εκπαιδευτικών στα ΚΙΕ έχουμε μπει ότι θα πρέπει η κυβέρνηση να τα δει θετικά και καταγράφουμε εκεί κάποια πράγματα. Γιατί θεωρούμε ότι έχουν δίκαιο σε κάποια από τα αιτήματα τους. Από εκεί και πέρα όμως, εγώ ο ρόλος και η δουλειά μου είναι να προασπιστώ τα συμφέροντα των μαθητών, των παιδιών μας και ως τέτοιο ρόλο διαδραματίζω. Αντιλαμβάνεστε ότι τα απεργιακά μέτρα δεν μας βρίσκουν να συμφωνούμε. Θα μπορούσαμε να διαμαρτυρόμαστε έξω από το Υπουργείο, θα μπορούσαμε να κάνουμε άλλες ενέργειες, αλλά τονίζω όχι απεργιακά μέτρα γιατί είμαστε παραμονές στα Κυπρίων εξετάσεις. Εσείς λέτε ότι έχουν δίκαιο σε κάποιες των περιπτώσεων, αλλά πώς θα βρει και αυτό το δίκαιο του. Να σας πω κάτι όμως. Λέω εγώ τώρα, εάν τα απεργιακά μέτρα δεν γίνονταν τώρα και γίνονταν αργότερα και τελειώναμε τις πανκύπριες εξετάσεις, θα άλλαζε κάτι. Όπως φαίνεται αυτή η συζήτηση θα κρατήσει τουλάχιστον εγώ από ό,τι έχω αντιληφθεί περίπου ένα χρόνο. Άρα οι μαθητές όμως που παίζουμε αύριο το μέλλον τους, και μιλώ κυρίως για τους τελειόφοιτους, γιατί στα ΚΙΕ γνωρίζουμε όλοι πολύ καλά ότι η πλειονότητα των μαθητών που αποτείνεται είναι μαθητές οι οποίοι έχουν χαμηλά εισοδήματα οι οικογένειες τους. Αυτοί οι μαθητές παίζουν το μέλλον τους αύριο, εάν θα περάσουν ή όχι σε ένα πανεπιστήμιο. Είναι πιο σοβαρό το αν θα περιμέναμε
άλλο ένα μήνα, άλλο δύο μήνες ή άλλο τρεις να απεργήσουμε από το να στιγματίσουμε κάποιους μαθητές. Αυτή είναι η ερώτηση. Ευχαριστώ κύριε Νικηφόρου. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Αυτός ήταν ο πρόεδρος του Συνδέσμου Γονέων. Ναι, κύριε Αναστασίου, αν θέλετε να σχολιάσετε κάτι ως ΠΕΟ και να σας αποδεσμεύσω. Ναι. Κοιτάξτε, σίγουρα κατανοούμε τους γονείς για την ανησυχία τους. Αλλά να πω ότι πορείες και διαμαρτυρίες έξω από Υπουργείο Παιδείας, έξω από Βουλή, έξω από Υπουργείο Οικονομικών, κάναμε δόξα στον Θεό αρκετές. Δεν είναι χθεσινό το θέμα, έχει 5 χρόνια. Ήταν το έσχατο μέτρο, το πήραμε, κάναμε κλιμακωτές ακριβώς γιατί δεν θέλαμε να πάμε επαόριστο απευθείας. Ελπίζουμε και ευελπιστούμε να μην χρειαστεί να φτάσουμε σε άλλα μέτρα. Κλείνοντας το θέμα, αύριο θα βρεθούμε με τον Υπουργό. Να με τη χρήση τομή. Ζήτησε κυρία Κυπριανού από μέρους των ΚΙΕ ξανά μια παρέμβαση. Ναι, κυρία Κυπριανού, να ζητήσατε. Σας ευχαριστώ που μου δίνετε αυτή την ευκαιρία. Ναι, ναι. Καλημέρα να πάμε από μου. Να ευχαριστήσουμε και τις συνδεχτίες μας εδώ και τις εκπαιδεύσεις δίπλα μας. Νομίζω ότι είναι ανήθικο να βάλουμε τα μωρά μπροστά στην διαδικασία. Το είπα και χθες το πράγμα. Όταν εφωνάζαμε να αρχίζουν τα ΚΙΕ από τις αρχές του Σεπτέμβρη, δεν μας άκουε κανένα. Κυρία Γεωργίου, φωνάζουμε τα τελευταία 4 χρόνια. Και φωνάζουμε σαν καθηγητές που φωνούμε τους μαθητές μας γιατί τους έχουμε σαν παιδιά μας. Είμαστε μέσα στις τάξεις 10, 15, 18, 20, 23 χρόνια. Αλίμονο δηλαδή να μην επονούσαν τους μαθητές μας. Καθόμαστε σε συζητήσεις και μιλούμε, και ζητούμε δεν και την έναρξη των ΚΙΕ, γιατί έχουμε φτωχά μωρά. Ξέρουμε σε ποιες ομάδες κάνουμε μάθημα. Εντάξει, ξέρουμε ποιες ομάδες θα προτιμήσουν τα ΚΙΕ και λυπούμε που θυματοποιούνται τούτα τα μωρά. Αλλά ξαναλέω, θύγηση στην προκειμένη περίπτωση δεν είναι καθηγητές στον ΚΙΕ. Γιατί και εμείς σήματα είμαστε στην τελική ανάλυση. Αλλά να μην βάλουμε τα μωρά μπροστά σε αυτά τα προβλήματα και να πάω να κάνω πορεία έξω από το Προεδρικό ή έξω από το Υπουργείο. Ξέρετε τι μου είπαν, που πιο πάνω, θέλετε να είστε διαφιανευτείτε, ελάτε. Η διαμαρτυρία τούτων εκατάντησε, κυρία Γεωργίου. Το πιο πάνω πού, του Υπουργείου, του... Δεν θέλω να μπω σε... Από κάποιον αρμόδιο πιο πάνω, δεν θέλω να μπω σε λεπτομέρειες. Ντρέπομαι και κάπου το είπα το πράγμα. Όμως, ξαναλέω, δεν θέλουμε να θυματοποιήσουμε κανέναν. Εμάς οι πρώτοι μας εννιά είναι οι μαθητές μας. Και ερχόμαστε να ξεκινούμε στην καλύτερη περίπτωση τέλος του Σεπτέμβρη ή αρχές του Οκτώβρη. Μ' αντιλαμβάνεστε. Και τώρα επειδή να διεκδικήσω έναν καλύτερο μέλλο για το μωρό το δικό μου που θυματοποιείται τα τελευταία 5 χρόνια, ευχήκαμε μπροστά να βάλουμε τα μωρά. Νομίζω ότι είναι το ελάχιστο ανήθικο του το πράγμα. Ευχαριστώ που με ευχαριστώ, κύριε Κυπριανό. Ευχαριστώ. Κύριε Αναστασίου, δεν ξέρω αν σας διέκοψα. Όχι, όχι. Μάλιστα. Απλώς είναι για να καταλάβετε ότι τι περνούν αυτοί οι άνθρωποι αυτά τα 30 χρόνια. Σε τι σημείο έχουν φτάσει. Ελπίζω να το καταλάβουν κι άλλοι. Λοιπόν, για να δούμε τι θα βγάλει αυτό ο διάλογο σήμερα και αύριο στο Υπουργείο. Εδώ θα είμαστε, κυρία Γεωργίου. Ναι, και θα τα ξαναπούμε. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Καλημέρα. Καλημέρα. Ακούσαμε, νομίζω, όλου του εμπλεκόμενου και υπουργό και τα ΚΙΕ και τα ολοήμερα και του άλλου εργαζομένου από μέρου του ΙΣΠΕΟ, τον κύριο Αναστασίου και το Σύνδεσμο Γονέων. Για να δούμε τι θα γίνει. Ο διάλογο το καταγράφω ότι δεν θα είναι στην παρουσία του Υπουργού. Η Γενική Διευθύντρια θα κάνει τι διαβουλεύσει σήμερα και αύριο. Ο κύριο Χαμπιαούρη είπε ότι είμαστε ανοιχτή στον διάλογο, δεν διευκρίνησε να αλλάξει, λέει, το καθεστώς. Δεν διευκρίνησε όμως αν θα πάμε πίσω στο καθεστώς του μισθωτού. Για κάποιες αυξήσεις μίλησε, αλλά και αυτές θα συζητηθούν στο τραπέζι του διαλόγου τώρα που ξεκινά. Για να δούμε τι εξέλιξη θα έχει. Λειτουργούν κανονικά τα ολοήμερα, δεν είναι σε απεργία οι εργαζόμενοι. Και τα ΚΙΕ λειτουργούν κανονικά. Απλώς σήμερα είναι αργία στα ΚΙΕ, από αύριο κανονικά. Και όταν ολοκληρωθεί ο διάλογος, σίγουρα θα ακούσουμε τι θα αποφανθούν και οι εργαζόμενοι, πώς προχωρούν, αν αποδέχονται ή όχι αυτό που τους προτείνεται. Όταν γνωριστήκατε. Όταν προχωρήσατε. Όταν χωρίσατε. Ήμασταν εκεί. Άστρα 92.8. Παίζει δυνατά. Λοιπόν.
Λοιπόν, για να ανοίξουμε το κεφάλαιο σκουπίδια. Δύο πτυχές. Πρώτο, αν έχουμε μονάδες για επεξεργασία σκουπιδιών, και το δεύτερο είναι η τιμή. Να καλημερίσω από μέρους του ΟΕΔΑ, του Επαρχιακού Συμβουλίου Διαχείρισης Απορριμμάτων Λεμεσού, τον πρόεδρο του Συμβουλίου, τον δήμαρχο της Μέσα Γειτονιάς, τον Δώρο Αντωνίου. Καλημέρα, κύριε Αντωνίου. Καλημέρα. Καλημέρα, καλημέρα σας. Χρόνια πολλά. Και τους φίλους ακροατές, χρόνια πολλά σε όλους. Χριστός Ανέστη. Λοιπόν, τα έχουμε πει το τελευταίο διάστημα αρκετές φορές. Η μονάδα εκεί λειτουργεί, αλλά μαθαίνουμε ότι εσείς εξακολουθείτε, ας το πούμε επίσημα, να μην έχετε παραλάβει αυτόν τον οργανισμό. Κύριε Αντωνίου, πώς είναι τα πράγματα? Ναι, πολύ σωστά. Η μονάδα λειτουργεί κανονικά από τις 10 Νοεμβρίου του 2017. Βρίσκεται σε πλήρη λειτουργία. Όμως μέχρι στιγμής δεν έχουμε παραλάβει επίσημα τη μονάδα σαν ΟΕΔΑ, για τον λόγο ότι υπάρχει η εκκρεμότητα με το τελικό κόστος, με το τι θα απογίνει το λεγόμενο SRF-RDF. Ένα θέμα το οποίο ακόμη δεν έχει ξεκαθαρίσει. Το έχουμε ξανασυζητήσει. Να ξαναπούμε στον κόσμο, είναι αυτό το υλικό, το πούμε απλά, όταν θα επεξεργάζονται εκεί τα σκουπίδια, θα παραχθεί ένα υλικό, δευτερογενές καύσιμο το λέτε εσείς, και το θέμα είναι ποιος θα διαχειριστεί αυτό το δευτερογενές υλικό, άρα το ποιος θα το διαχειριστεί που θα είναι άλλος από τη μονάδα πρέπει να τον πληρώσουμε, και στο τέλος της ημέρας όλο αυτό θα προσθεθεί στο κόστος που θα κληθώ εγώ ο Λεμεσανός να πληρώσω στο τέλος σκουπίδια, έτσι. Πολύ σωστά. Δεν ξεκαθαρίζει. Ωραία. Σήμερα όμως, τώρα πριν πάμε σε αυτό, αφού επίσημα δεν έχετε παραλάβει τη μονάδα, πέστε ότι αύριο έγινε κάτι, ξέρω εγώ, ένα αρνητικό. Ποιος έχει την ευθύνη τώρα εκεί? Είναι στον αυτόματο πιλότο, πώς είναι τα πράγματα? Όχι, δεν βρίσκεται στον αυτόματο πιλότο. Η μονάδα λειτουργεί κανονικά. Υπάρχει ο ανάδοχος ο οποίος λειτουργεί τη μονάδα και εμείς, σαν ΟΕΔΑ Λεμεσού, σαν συμβούλιο, σε συνεργασία με το Τμήμα Αναπτύξεως Υδάτων, συνεργαζόμαστε και διαχειριζόμαστε την λειτουργία της μονάδας. Άρα δεν είναι στον αυτόματο. Δεν είναι στον αυτόματο. Αλλά επίσημα όμως η ΟΕΔΑ δεν έχει παραλάβει αυτή τη μονάδα. Απλώς διοικητικά και από νομικής απόψεως δεν έχει παραλυφθεί από τον συμβούλιο του ΕΔΑ Λεμεσού. Πέραν αυτού όμως του νομικού καθαρά πλαισίου, δεν υπάρχει κάποιο θέμα στον τρόπο λειτουργίας ή διαχείρισης της μονάδας. Ναι, ποιος θα αποφανθεί, τι θα γίνει με αυτό το δευτερογενές καύσιμο που εσείς τώρα τόσο καιρό το παράγετε? Πού πάει αυτό το καύσιμο? Έχετε αποθήκες, το φυλάτε? Αυτή τη στιγμή κάποια ποσότητα πηγαίνει στο Βασιλικό μετά από συμφωνία που έχει κάνει το Τμήμα Αναπτύξεως Υδάτων με το Βασιλικό τους, ώστε να γίνουν οι διάφοροι ελέγχοι ως προς την ποιότητα αυτού του υλικού, και κάποιον άλλο μέρος μετά από άδεια του Τμήματος Περιβάλλοντος θάβεται στον εκεί χώρο. Μία λύση αρκετά προσωρινή φυσικά. Μέχρι να καταλήξει το ΤΑΗ, σε συνεργασία μαζί μας φυσικά, στο πού θα πηγαίνει αυτό το υλικό. Άρα το Τμήμα Υδάτων είναι που κάνει που έχει το, ας το πούμε, το, είναι το κύριο βιολί για να βρει τη λύση σε αυτό το θέμα. Ποιος θα... Μάλιστα, με βάση πρέπει να καεί αυτό το καύσιμο, καίγεται στην ουσία ή όχι? Ναι, αυτό το καύσιμο κανονικά πρέπει να καίγεται. Καίγεται. Και από ό,τι μαθαίνουμε και στο παρελθόν που το συζητούσαμε, μόνο το τσιμετοπίο μπορεί να κάνει αυτή τη δουλειά του Βασιλικού, ενώ έχει τα μέσα φαίνεται για να... Φαίνεται το Βασιλικό είναι ένας από τους κύριους αποδέκτες που μπορούν δεν να τα βρίσκουμε όμως στην τιμή. Τέλος πάντων, είναι εκεί, το κρατάμε αυτό, είναι ανοιχτό αυτό το θέμα. Εξάλλου είναι αυτό που σας εμποδίζει και εσάς επίσημα να παραλάβετε τον ΟΕΔΑ. Επειδή το πεντάκομο. Επειδή ακούμε ότι οι Λεμεσανοί θα κληθούν να πληρώσουν πολλά όσον αφορά τα σκουπίδια. Θα εκτοξευτεί το κόστος. Έτσι είναι, κύριε Αντωνίου? Εντάξει, αναμφίβολα υπάρχει μία αύξηση κόστους από το να τοποθετούμε και να πετάμε τα σκουπίδια στο βατί σε ένα χώρο που ήταν καθαρά χώρος σταφής, εν αντιθέσει με τη μονάδα, η οποία γίνεται πλήρης επεξεργασίας των απορριμμάτων,
μια μονάδα η οποία σίγουρα έχει ψηλότερο κόστος όπως αναμενόταν. Ναι. Ό,τι θα έχει. Ναι, αλλά τώρα μένει να καταλήξετε και στη συμφωνία με το δευτερογενές καύσιμο, να δούμε τι τιμή θα κλείσει εκεί, για να κλείσει και η τελική τιμή που θα πληρώνει ο κόσμος. Που ακόμα σίγουρα αυτό είναι μια μεγάλη εκκρεμότητα, την οποία να παρακολουθούμε πολύ στενά. Και θέλουμε να ξεκαθαρίσει και το συντομότερο δυνατό. Ούτως ώστε να γνωρίσουμε και εμείς ακριβώς πώς θα διαχειριστούμε την όλη κατάσταση. Επειδή ακούστηκε ακόμη και για ένα ποσό ίσως άνω του 50, των 50 ευρώ για κάθε νοικοκυριό αύξηση, κύριε Αντωνίου, αντιλαμβάνεστε ο κόσμος ακόμη και ένα ευρώ να του πεις, δεν είναι και απλό. Υπάρχει περίπτωση οι Λεμεσανοί να δουν τέτοια αύξηση στους λογαριασμούς των σκουπιδιών στο τέλος της ημέρας? Η αύξηση εναπόκειται στην κάθε... κάθε δήμον ή κοινότητα ξεχωριστά, διότι ο κάθε δήμος ανάλογος με την πολιτική του και τι είναι τα άλλα κόστη που έχει αναφορικά με τα σκύβαλα, θα πρέπει να δει τι αύξηση χρειάζεται να επιβάλλει. Όμως πρέπει να επισημάνω ότι επειδή γνωρίζαμε εκ των προτέρων ότι θα υπήρχε μία αύξηση του κόστους με τη λειτουργία του ΕΔΑ, οι περισσότεροι δήμοι και μονάδες έχουμε προβλέψει και έχουμε προχωρήσει σταδιακά σε αύξηση της, του τέλους απορριμμάτων εδώ και κάποια χρόνια. Τους το φέρνετε σιγά σιγά, να μην τους βαριφανεί. Εντάξει, ναι, αλλά αντιλαμβάνομαι όμως ότι... Είναι μια πολιτική που έπρεπε να... Ναι, αντιλαμβάνομαι όμως ότι το τελικό ποσό που θα χρεώνει, λέτε, ο κάθε δήμος όπως θέλει, θα έχει τη βάση του την αρχική που θα είναι στο τέλος της ημέρας το κόστος που θα βγει από την ίδια μονάδα, η οποία είναι η μονάδα. Δεν μπορούμε να το παραβλέψουμε σίγουρα. Αυτό είναι ένα σημαντικό. Άρα, αν είναι το κόστος από εκεί ήδη ψηλό και ο καθένας μετά θα χρεώνει ό,τι θέλει, εδώ θα έχουμε θέμα, νομίζω. Το να χρεώνει ό,τι θέλει πάλι είναι πολύ σχετικό. Υπάρχει νομοθεσία η οποία έχει και έναν επίπεδο, το maximum επίπεδο που μπορούμε να χρεώσουμε. Και μέσα σε αυτά τα πλαίσια προσπαθούμε να λειτουργήσουμε. Μάλιστα. Λοιπόν, έχει κάποιο χρονοδιάγραμμα πότε θα βρεθεί λύση για τη διαχείριση αυτού του δευτερογενούς καυσίμου, ή θα πηγαίνει και θα πηγαίνει? Δεν νομίζω ότι πρέπει να συνεχίσετε να χάνετε. Νομίζω και όπως βλέπω τα πράγματα, μέσα στο επόμενο εξάμεινο θα πρέπει να ξεκαθαρίσει. Το επόμενο εξάμεινο. Μέχρι τότε εσείς δεν παραλαμβάνετε επίσημα τη μονάδα, έτσι? Αυτή τη στιγμή, μέχρι να αλλάξει κάτι το ουσιαστικό, δεν έχουμε αποφασίσει να μην προχωρήσουμε να πάρουμε τη μονάδα. Μάλιστα. Ευχαριστώ, κύριε Αντωνίου. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Καλημέρα. Να είστε καλά. Καλημέρα. Θα παραμείνουμε στο θέμα και τιμές και όχι μόνο, γιατί ήδη η Επιτροπή Εσωτερικών ξεκίνησε να συζητά ένα σχετικό νομοσχέδιο. Είναι η πρόεδρος στην τηλεφωνική γραμμή, Ελένη Μαύρου. Καλημέρα. Ναι, καλή σας μέρα. Δεν καταφέραμε ακόμη να βρούμε τον μπούσουλά μας με τα σκουπίδια. Αυτό είναι αλήθεια. Από όπου και αν το πιάσει το θέμα. Ναι. Ναι, είναι γεγονός. Στην Κοινοβουλευτική Επιτροπή Εσωτερικών, βέβαια, συζητούμε μόνο τη διαδικασία των τελών που επιβάλλουν οι τοπικές αρχές, αλλά αντιλαμβάνεστε ότι στη συζήτηση φυσιολογικά έχουν αναφεί και όλα τα άλλα ζητήματα. Άρα νομίζω ότι ήταν αναμενόμενο ότι θα συζητούσαμε ευρύτερα τους σχεδιασμούς για τη διαχείριση αποβλήτων. Εκφράστηκαν ανησυχίες από τα μέλη της Επιτροπής για το πώς μειώνεται η παραγωγή σκουπιδιών, για την εισαγωγή ενός συστήματος που θα πληρώνεις για τα σκουπίδια που πραγματικά πετάς, όχι ένας οριζόντιος ισοπεδωτικός φόρος. Έγιναν ακόμα, μπήκαν διάφορες ερωτήσεις σε ό,τι αφορά τους σχεδιασμούς σε επαρχιακό επανκύπριο επίπεδο. Αντιλαμβάνεστε ότι πέρα από τα θέματα της Λεμεσού και του Πεντακόμου, τα οποία ακούσαμε τώρα, σε ό,τι αφορά τη Λευκωσία, το πεδίο είναι ακόμα πιο θολό. Μεταφέρονται δηλαδή τα σκουπίδια της επαρχίας Λευκωσίας σε 3 μήνες περίπου στην Κόσχη. Δεν ήταν όμως στη θέση οι αρμόδιες υπηρεσίες να μας πούν τι γίνεται με τους υπόλοιπους σχεδιασμούς, διαμετακομιστική σταθμή για παράδειγμα και πολλά άλλα. Μα γιατί Κόσχη ξέρουμε, μάθατε στο τέλος της ημέρας τι γίνεται? Νομίζω ότι αυτό είναι μια από τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουμε ως Επιτροπή. Τα δεδομένα
είτε στην περίπτωση της Κώσης, στην περίπτωση του Πεντακόμου, δεν είναι ακόμα σαφή ώστε να μπορείς να υπολογίσεις πώς θα επηρεαστούν τα τέλη που επιβάλλουν οι τοπικές αρχές από αυτές τις αλλαγές. Άρα δεν είμαστε ακόμα σε θέση να πάρουμε ως Κοινοβουλευτική Επιτροπή Εσωτερικών τουλάχιστον αποφάσεις. Αυτό το νομοσχέδιο που έχετε ενώπιον σας και ήδη ξεκινήσατε τώρα και το συζητάτε, επειδή βλέπω και τους τίτλους διαφόρων εφημερίδων, για παράδειγμα, να πούμε και στον κόσμο ίσως που δεν ξέρει ότι είναι ένα νομοσχέδιο που μεταξύ άλλων καταργεί την οροφή στις χρεώσεις. Υπάρχουν συνάδελφοι που έγραψαν σε εφημερίδες, δεν τα βρίσκουν, λέει, για τα σκύβαλα. Οι βουλευτές μας δεν περνά από τη Βουλή κατάργηση. Βλέπω επίσης ότι υπάρχει και μια ανακοίνωση από το Σύνδεσμο Δημοτικών Γραμματέων και θεωρεί ότι έτσι όπως είναι τα πράγματα, στο τέλος οι μικροί θα επιδοτούν τους μεγάλους. Διαμαρτύρονται οι δημοτικοί γραμματείς. Έτσι θα σίγουρα, είναι. Σίγουρα δεν μπορεί να παραμείνει η κατάσταση ως έχει, διότι σε πολλές περιπτώσεις οι τοπικές αρχές έχουν φτάσει στο ανώτατο όριο των τελών, άρα αρχίζουν να αναζητούν για να καλύψουν τα ελλείμματα τους, αρχίζουν να αναζητούν παραθυράκια. Επιβάλλουν δηλαδή πιο ψηλά τέλη σε εκείνες τις κατηγορίες που ακόμα έχουν περιθώριο. Δεν είναι τούτο όμως η λύση, να φορτώσουμε στις επιχειρήσεις, στις βιοτεχνίες, σε άλλα υποστατικά τη διαφορά για να καλυφτούν τα ελλείμματα. Άλλωστε νομίζω πρέπει να γίνει κατανοητό ότι από τη στιγμή που θα πληρώνουμε για την διαχείριση των σκουπιδιών περισσότερα, με τον ένα ή τον άλλο τρόπο αυτό το κόστος θα μετακυλιστεί είτε στα τέλη σκυβάλλων που επιβάλλουν οι Δήμοι, είτε σε επιδοτήσεις από το κράτος που στο τέλος θα τις πληρώνουν οι φορολογούμενοι πάλι. Άρα είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να λυθεί σύντομα. Πότε θα κλείσετε και πού προσανατολίζετε στο τέλος? Θα αφαιρεθεί η οροφή ή δεν θα αφαιρεθεί η οροφή? Να σας πω, υπάρχουν διάφορες εισηγήσεις. Για παράδειγμα, από την Ένωση Δήμων, εκείνο που υποβλήθηκε ως πρόταση είναι να αφαιρεθεί μεν η οροφή, αλλά να επιβάλλεται, να περιοριστεί η ετήσια αύξηση. Να μην μπορεί δηλαδή από τη μια στιγμή στην άλλη να επιβάλλει μια αύξηση 50-100 ευρώ. Τούτη είναι μια επιλογή. Η άλλη επιλογή είναι να παραμείνει οροφή, αλλά πιο ψηλή, ώστε να καλύψει τα νέα δεδομένα. Δεν το έχουμε συζητήσει. Περιμένουμε να πάρουμε πιο συγκεκριμένα στοιχεία για να μπορούμε να έχουμε μια εικόνα καθαρή μπροστά μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλημέρα. Ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα. Αυτά και από την Πρόεδρο της Επιτροπής Εσωτερικών ξεκίνησε η συζήτηση αυτού του νομοσχεδίου. Θα παραμείνουμε παρεφερές βέβαια ζήτημα. Θα πάμε στην Κισόνεργα. Είναι ο κοινοτάρχης στην τηλεφωνική γραμμή. Καλή σας μέρα, κύριε κοινοτάρχα. Καλημέρα. Κύριος Γιώργος Τηλιανού είναι στη γραμμή. Καλή σας μέρα. Χρόνια πολλά και σε εσάς να ευχηθούμε. Χρόνια πολλά. Εσείς τώρα γιατί κινάτε αγωγές στο ΣΑΠΑ? Κοιτάξτε, οι εργασίες του ΣΑΠΑ έγιναν στην κοινότητα της Κισόνεργας για την κατασκευή του αποχετευτικού συστήματος πριν από το 2012. Και έχουν γίνει πολλές κακοτεχνίες οι οποίες έχουν πιστοποιηθεί και τόσο από τους δικούς μας τους τεχνικούς, όσο επίσης και από εξωτερικό σίγουρο με προσέλαβε το ΣΑΠΑ. Αυτές οι κακοτεχνίες που έγιναν στο οδικό δίκτυο, το οποίο έχουν βασικά πλήξει ανεπανόρθωτα, το έχουν καταστρέψει, καλείται αυτή τη στιγμή, το έχουμε κοστολογήσει και ανέρχεται περίπου στο 1,9 εκατομμύρια ευρώ. Από το 12 λέτε κακοτεχνίες. Από το 12. Εν τω μεταξύ τέλειωσε το δρόμο, τέλειωσε το έργο της αποχέτευσης, τέλειωσε. Το έργο τέλειωσε, έχει παραδοθεί. Λοιπόν, οπότε αυτή τη στιγμή όμως η κοινότητα της Κισόνεργας έχει γίνει με μια ζημιά που κοντεύει τα 2 εκατομμύρια ευρώ. Αυτή τη ζημιά καλούνται να την καλύψουν οι δημότες της Κισόνεργας μέσα από φορολογίες ή από το ιστέρημα που βάζουν για την ανάπτυξη της κοινότητας. Εμείς ήδη έχουμε δώσει περίπου 400, πέραν των 400.000 ευρώ για βελτίωση του οδικού δικτύου, αλλά είναι κάτι το οποίο έπρεπε να κάνει, πιστεύω ότι έπρεπε να γίνει από το ΣΑΠΑ,
και των εργολάβων, το οποίο, ο οποίο κατασκεύασε το, το απογετευτικό σύστημα, για επανόρθωση αυτών των ζημιών. Άρα, δηλαδή, η αγωγή που καταθέσατε αφορά τόσο το ΣΑΠΑ ως εργοδότη, αλλά και τον εργολάβο που έκαμε τις εργασίες. Ακριβώς, ακριβώς και τους δύο, γιατί εμείς θεωρούμε ότι ο ένας από την πλευρά του σαν εργοδότης επέλεξε λάθος, αν θέλετε, συνεργάτη, δεν τον επέβλεψε επαρκώς, και από την άλλη είναι ο εργολάβος, ο οποίος είναι αυτός που εκτέλεσε εργασίες και είναι κακοτεχνία. Να ρωτήσω κάτι. Το 12 ναι. που ξεκίνησε όλο αυτό και φαντάζομαι βλέπατε τέλος πάντων το κακό. Δεν μπορούσε να σταματήσει από τότε, είτε να επιβληθεί ένα πέναλτι στον ΣΑΠΑ ή ξέρω εγώ να τερματίσετε αυτή τη συμφωνία. Εντάξει, για να μας ειλικρινείς, εγώ δεν ήμουν κοινοβουλευτής τότε, αλλά ανεξάρτητα, τότε έγιναν πολλά. Υπήρχαν οι υποσχέσεις προς το τότε κοινοτικό συμβούλιο ότι μη φοβάστε, τους δρόμους θα τους επανορθώσουμε, θα κάνουμε ξανά επανασφαλτόστρωση όλων των δρόμων, οπότε μην ανησυχείτε, γιατί εκεί που σχίζουμε τον δρόμο δεν το συμπιέζουμε καλά, δεν κάνουμε κλπ. Μην ανησυχείτε, θα το φτιάξουμε. Μα μετά από 6 χρόνια αυτή τη στιγμή ακόμα περιμένουμε να έρθουν να επανορθωθούν οι δρόμοι στην προτέραν τους μορφή. Έχουν γεμίσει λαγκούδες. Εμείς με τα βίας δεν κάνουμε οποιοδήποτε άλλο έργο ανάπτυξης παρά να φτιάχνουμε δρόμους. Αντιλαμβάνεστε, είναι μια δύσκολη κατάσταση. Σίγουρα. Άρα 2 εκατομμύρια οι αγωγές. 2 εκατομμύρια οι αγωγές και μάλιστα είναι, όπως έχω πει, είναι επιστοποιημένες αγωγές. Και για τις οποίες το Συμβούλιο Αποχέτευσεων Πάγου έχει καταθέσει αγωγή εναντίον των εργολάβων. Οπότε, αλλά εμείς αυτή τη στιγμή είμαστε μέσα στη μέση. Βέβαια. Αγωγή, πας στην αγωγή για να δούμε πάντως. Για να δούμε τι θα γίνει. Στο τέλος της ημέρας, πάντα στη μέση είναι ο απλός πολίτης που καλείται να πληρώνει με φορολογίες και το ένα το άλλο. Ακριβώς. Γιατί είναι και κρίμα. Και η ταλαιπωρία, βέβαια. Η ταλαιπωρία του κόσμου ακριβώς. Τόσο καιρό. Εάν εμείς έχουμε δώσει πέραν των 400.000 ευρώ για να επανορθώνουμε δρόμους, αυτά τα λεπτά θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν στην βελτίωση της ποιότητας του πολίτη. Κάτι άλλο. Βέβαια, να φτιάξουμε μπάρκα, να φτιάξουμε, να εξοραίσουμε, να κάνουμε κλπ. Κλπ. Αν θέλετε να μειώσουμε φορολογίες, περάσαμε μια κρίση από το 2013 και μετά και επιμέναμε στην φορολόγηση του κόσμου, ενώ και θα μπορούσαμε να είμαστε πιο, να δείξουμε ένα πιο ανθρωπινό πρόσωπο σαν τοπικές αρχές. Τα δικαστήρια, τα δικαστήρια θα αποφανθούν στο τέλος, κύριε Στυλιανού. Πάντως το ίδιο ο ΣΑΠΑ, γιατί βλέπω και μια είδηση στο Κυπριακό Πρακτορείο Ειδήσεων, ότι επικοινώνησαν με λειτουργό του ΣΑΠΑ και είπε ότι οι θέσεις του έχουν καταχωρηθεί στο δικαστήριο. Το καταγράφουμε και εμείς αυτό. Αυτή είναι η άποψη από μέρος του ΣΑΠΑ. Άρα τα υπόλοιπα θα τα ακούσουμε από τις αίθουσες των δικαστήριων. Ευχαριστώ. Θέλετε να συμπληρώσετε κάτι άλλο, κύριε Στυλιανού, που δεν έχω ρωτήσει. Όχι, είμαστε μια χαρά. Οπότε εμείς, επειδή είμαστε μια τουριστική κοινότητα, έχουμε ετοιμαστεί πλέον για την τουριστική περίοδο, έχουμε ετοιμάσει τις παραλίες μας, είμαστε έτοιμοι και αναμένουμε τους επισκέπτες μας. Μάλιστα. Ευχαριστώ αυτό πολύ. Είναι καταληκτικό. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Καλή δουλειά. Να είστε καλά. Αυτά και από την Κισόνεργα. Από τα σκουπίδια πήγαμε στα συστήματα αποχέτευσης. Ζητά λοιπόν 2 εκατομμύρια ευρώ. Είναι οι αγωγές του Κοινοτικού Συμβουλίου Κισόνεργας κατά του ΣΑΠΑ. Και είναι ποσά που έχουν να κάνουν με κακοτεχνίες, όπως μας είπε ο κοινοτάρχης, όταν γινόταν το σύστημα αποχέτευσης. Μάλιστα. Το ίδιο το ΣΑΠΑ λέει ότι οι θέσεις του είναι καταχωρημένες στο δικαστήριο, άρα και εμείς θα περιμένουμε να δούμε τι θα αποφαρθούν τα δικαστήρια. Μουσικά, ενημερωτικά, εναλλακτικά. Άστρα στους 92.8 και 105.3. Παίζει δυνατά. Λοιπόν, για να πάμε στο θέμα που σας έλεγα προηγουμένως. Νερό, είπα ότι όλο αυτό το διάστημα είναι σε διαβουλεύσεις όλοι οι εμπλεκόμενοι φορείς. Να δούμε πώς θα μοιράσουμε το πάπλωμα, κύριε Χαμπά. Καλημέρα. Ναι, καλημέρα σας, και στους ακροατές σας. Νερό δεν έχει. Άρα πρέπει να δούμε, εσείς να δείτε, οι αρμόδιοι, πώς θα καταφέρετε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο να μοιράσετε το νερό στους αγρότες. Δεν έχουν, πώς αποτίζουν. Θέλουν νερό. Άρα, δεν μαθαίνουμε με τίποτα εδώ στην Κύπρο. Γνωρίζουμε πολύ καλά ότι το δεύτερο πρόβλημα μετά το Κυπριακό είναι το υδατικό. Φέραμε νερό από την Ελλάδα το 2009 και εν τούτης μείναμε ακριβώς να βρισκόμαστε σε αυτή τη θέση. Θα έπρεπε μέχρι τώρα να υπήρχε προγραμματισμός όσον αφορά ακριβώς την παραγωγή. Να υπολογίσεις με λίγα λόγια πόση τροφή θέλει αυτός ο Κυπριακός λαός, ο τουρισμός και ούτω καθεξής. Η κατάσταση είναι ανεξέλεκτη,
έμειναν όλοι στο παραπέντε, στο 12 και 5 αυτή τη στιγμή. Είναι κάτω στη γη αρκετές φυτείες, όπως είναι αυτή τη στιγμή η παζοκαλλιέργεια που αυτές τις μέρες αρχίζουν να βγάζουν πατάτες και στα οξυγόνια σε λίγες μέρες. Υπάρχουν τα πεπονοειδή και μια σειρά από ακριβώς πάρα πολλά προϊόντα, τα οποία θα πρέπει να ολοκληρωθούν. Και δεν αρκεί μόνο να ολοκληρωθούν. Θα πρέπει να προγραμματίζουμε να παράξουμε και προϊόντα και μετά τον Ιούλιο, τον Αύγουστο, τον Σεπτέμβριο, τον Οκτώβριο, για να μπορεί να έχει κυπριακό λαό. Μα αφού είπαν να μην προχωρήσετε με νέες φυτείες, δεν έχει νερό. Κοιτάξτε. Είναι έτσι που σας λέει το Τμήμα Υδάτων. Το Τμήμα Υδάτων λέει ότι μέχρι τον Μάιο θα κλείσει ακριβώς τα νερά. Εμείς λέμε ότι θα πρέπει, μετά από έρευνες που έχουμε κάνει, είναι ξεκάθαρο ότι περιοχή με περιοχή διαφέρει. Αυτό ναι, γίνεται για τις πατάτες. Όμως υπάρχουν τα πεπονοειδή. Υπάρχουν οι αγρότες επαγγελματίες οι οποίοι εργάζονται ολόκληρα και παράγουν προϊόντα για να φέρουν τον κυπριακό λαό. Τι θα γίνει με όλους αυτούς? Επομένως, αυτό που πρέπει να γίνει είναι να γίνει μια πιο εντελεχή έρευνα από το Τμήμα Υδάτων και μην να βοηθήσουμε φυσικά, ούτως ώστε να δούμε τις ανάγκες και να γίνει η ανάλογη ρύθμιση. Με ποια έννοια? Ότι δικαιούσουν χίποσο 10 μονάδες πέρσι, θα σου δώσουν 7 μονάδες. Και ο κάθε παραγωγός να είναι υπόχρεο να διαχειριστεί τις ποσότητες. Το πιο σημαντικό όμως, ελπίζω μου, είναι ότι πρέπει το Τμήμα Γεωργίας στη συνεργασία με όλους εμάς από το φθινόπωρο να προγραμματίσει αυτό που είπα προηγούμενα. Με ποια έννοια? Ένας γεωργός για να προετοιμαστεί για να βάλει τα καλοκαιρινά τα προϊόντα πρέπει να νοικιάσει το χωράφι, πρέπει να το προετοιμάσει, πρέπει να παραγγείλει λιπάσματα, πρέπει να παραγγείλει σπόρους και μια σειρά από άλλα ζητήματα. Αυτά δεν γίνονται δυστυχώς. Για να βάλουμε στην κουβέντα μας και τον Μιχάλη Λίτρα της ΠΕΚ. Καλημέρα κύριε Λίτρα. Καλημέρα σας, καλημέρα στους ακροατές. Πολύ δύσκολα καλημέρα, τα πράγματα. Βαλή. Δεν ξέρω, προσπαθείτε κι εσείς τώρα, ενώ όλοι οι εμπλεκόμενοι, να τετραγωνίσετε τον κύκλο. Το νερό είναι σχεδόν ανύπαρκτο. Ποιος θα το πάρει τώρα το νερό? Η κατάσταση είναι τραγική, τραγικότατη. Φυσικά δεν μπορούμε να καταλογίσουμε ευθύνες σε κανένα, γιατί δεν έχει βρέξει. Εκείνο που ναι, ο κύριος Χάμπας όμως είπε ότι εκείνο... δεν βάζουμε μυαλό, ενώ ξέρουμε ναι, ότι έχουμε πρόβλημα, έπρεπε ακριβώς, να τόσα χρόνια έπρεπε να είχαμε προβλέψει. Εκείνο που μπορούμε να καταλογίσουμε ευθύνες είναι το γεγονός ότι ενώ βλέπουμε ότι οδηγούμαστε σε μια ξηροθερμική κατάσταση, δηλαδή οι ανοβρίες πλέον για την Κύπρο και οι μυανοβρίες είναι συχνότατο φαινόμενο, δεν έχουμε πάρει μέτρα ούτως ώστε να ενισχύσουμε τον υδάτινο πλούτο μας με τις αφαλατώσεις και είχαμε την ηλαροτραγική περίπτωση της Πάφου που για λόγους νομικούς και άλλους εκλείσαν την μονάδα αφαλάτωσης με αποτέλεσμα σήμερα να αντιμετωπίζει και η Πάφος ξεχωριστό πρόβλημα ίδρευσης. Επομένως, εκείνον, και επαναλαμβάνω ότι ο καταλογισμός της ευθύνης είναι στην κυβέρνηση, η οποία όφιλε να εναρμονιστεί με την κατάσταση και να αυξήσουμε τις μονάδες αφαλάτωσης για να ιδρεύουμε τον κόσμο και να απαλλάξουμε τα φράγματα από την χρήση του νερού για ίδρευση και να το χρησιμοποιούμε μόνο για άρδευση. Όμως σήμερα βρισκόμαστε μπροστά σε ένα δεδομένο. Εκείνο το οποίο πρέπει και εμείς εισηγούμαστε να πράξουμε είναι ότι δεν μπορούμε να έρθει είτε το Τμήμα Υδάτων είτε οποιοδήποτε και να πει ότι αποκόπτουμε οριζόντια τις ποσότητες νερού που μπορεί να πάρει ο αγροτικός μας κόσμος, γιατί κάθε περίπτωση είναι ξεχωριστή, όχι ατομική αλλά κατά κλάδων παραγωγής. Επί παραδείγματι, δεν μπορούν να μείνουν τα ζώα να ψοφήσουν από τη δίψα γιατί πρέπει να μην πάρουν νερό. Ένα. Δεύτερο, έχουμε φυτείες οι οποίες και υποχρεώσεις οι οποίες είναι με το εξωτερικό εμπόριο. Δεν μπορούμε να εγκαταλείψουμε φυτείες οι οποίες βρίσκονται είτε προς το τέλος τους για να τελειώσουν ή να εγκαταλείψουμε πελάτες μας στο εξωτερικό γιατί δύσκολα τους βρίσκουμε μετά. Κάτι το οποίο έχουμε πάθει το 1997 με μια καταστροφή που είχε παραδείγματος χάρη η πατατοκαλλιέργεια, χάσαμε εμπόρους στο εξωτερικό και για να το ξαναβρούμε χρειάστηκε πάρα πολύ προσπάθεια. Το ίδιο έγινε και το 2008. Επομένως πρέπει να ξεχωρίσουμε τις περιπτώσεις και το φυτείο ακόμα
και να έρθουμε υπεύθυνα και σοβαρά όλοι, και το αγροτικό κίνημα είναι πάντοτε υπεύθυνο και παίρνει το βάρος της ευθύνης που το αναλογεί, να δούμε πώς κατανέμουμε τις ποσότητες νερού που έχουμε σήμερα. Έχετε εσείς ως αγροτικό κίνημα όλα αυτά τα στοιχεία? Δηλαδή, σας πει αύριο το τμήμα εδάτων που θα σας καλέσει, νομίζω 26 του μήνα, αν θυμάμαι καλά, σε αυτή τη μεγάλη σύσκεψη. Θα πάτε με συγκεκριμένα στοιχεία και θα πείτε, ξέρω εγώ, οι πατάτες τόσα, τα πεπονοειδή τόσα. Βεβαίως μπορούμε να πούμε. Μπορούμε να πούμε απόψεις πάνω στο κάθε θέμα, δηλαδή θέμα χάραξης πολιτικής. Τώρα τι ποσότητα θα δοθεί? Αν σε μια περιοχή, επί παραδείγματι, η Πάφος, τα νερά που έχει είναι τα δικά της νερά. Δεν μπορεί να πάρει, ας πούμε, που τον νότιο αγώνα να πάει προς την περιοχή της Πάφου. Ο νότιος αγώνας έρχεται προς τα νότια, έρχεται προς τα κοκκινοχώρια. Θα αξιοποιηθεί το νερό που υπάρχει στα φράγματα που πας σε αυτόν τον αγώ, να δούμε τι ποσότητες είναι, πώς τις διαχειριζόμαστε κατά τον καλύτερο οικονομικά και αποδοτικό τρόπο, για να μην καταστραφούν δεντρώδεις φυτίες, για να μην χάσουμε τις εμπορικές μας διασυνδέσεις, για να έχουμε παραγωγή για τον τόπο κλπ. Όλα αυτά θα τα δούμε, πρέπει συγκεκριμένα. Το άλλο που πρέπει να προσέξει, και πρέπει, εδώ είναι και η ευθύνη της κυβέρνησης, είναι ότι μας ελέγχθη προχτές στο τμήμα υδάτων ότι λόγω αυξήσεως του τουρισμού θα δοθεί ακόμα 1 με 1,5 εκατομμύριο περισσότερο νερό για ίδρευση. Τι σημαίνει το πράγμα? Ότι ο τουρισμός, η τουριστική βιομηχανία, όχι μόνο δεν θα μειώσει το εισόδημα της, αλλά θα το αυξήσει λόγω αυξήσεως του τουρισμού. Ο γεωργός μας όμως, μη έχοντας νερό να παράξει, το εισόδημα του θα μειωθεί ακόμα περισσότερο σε σύγκριση με το περσινό που ήταν μειωμένο λόγω μειωμένης ποσότητας νερού. Ποιος θα καλύψει αυτήν τη διαφορά του εισοδήματος? Και εμείς επιμένουμε και ζητούμε και θα απαιτούμε από την κυβέρνηση να έρθει αρρωγός να συμπληρώσει το απολεσθησόμενο εισόδημα λόγω ελλείψεως νερού, το οποίο δεν θα έχει στη διάθεση των παραγωγών να παράξει. Κύριε Χάμπα, εδώ, ναι. Έχουμε δύο πτυχές. Η διαχείριση του νερού πώς πρέπει να γίνει, και δεύτερον, η διαχείριση της αναπλήρωσης του απολεσθησόμενου εισοδήματος του γεωργικού μας κόντου. Που σίγουρα θα υπάρξει σίγουρα. Κύριε Χάμπα, εδώ και ακροατές, και θα το έθετα και εγώ, θέτουν και το θέμα των τιμών, διότι βλέπουμε να αυξάνονται και είναι φυσικό επακόλουθο οι τιμές στα διάφορα αγαθά. Δηλαδή είναι αλυσίδα, δεν αφορά μόνο τον γεωργό είτε που θα χάσει από το εισόδημά του, αφορά και τον καταναλωτή που αύριο θα κριθεί και σήμερα ήδη καλείται να πληρώσει κάτι πιο ακριβά. Από την άλλη, να δείτε, λέει και ακροατής, τώρα που θα συνεδριάσετε, τις περικοπές του νερού στους μη επαγγελματίες. Υπάρχουν και μη επαγγελματίες. Για παράδειγμα, ξέρουμε πολύ, ας πούμε, εδώ τώρα κάποιος λέει για κυβερνητικούς, ναι, ότι έχουν χωράφια κτλ. Αυτό που δεν είναι η δουλειά του, ίσως να εγκύψεται λίγο περισσότερο. Ναι, το κεφάλαιο αυτό είναι πολύ διάστατο. Ναι. Και συμφωνώ με τον Μιχάλη, στην άνθρωπο που είπε προηγούμενα, ακριβώς δεν μπορούμε να ζούμε πλέον σε μια κοινωνία όπου άλλοι να γίνονται εκατομμυριούχοι, πολυεκατομμυριούχοι, και άλλοι να φτωχαίνουν. Από τη στιγμή που ο Υπουργός Συμβούλιο θα πάρει απόφαση να πάρει νερό από την αγροτική οικονομία και να δώσει τα ξενοδοχεία, εμείς το θεωρούμε πολύ φυσιολογικό να δοθεί στήριξη στους επαγγελματίες γεωργούς. Ναι, ζούμε πλέον σε μια εποχή όπου πρέπει να ξεχωρίσουν οι επαγγελματίες, είναι η θέση μας όλου του αγροτικού κινήματος, και να στηριχθούν. Από την άλλη, οι τιμές είναι ξεκάθαρο ότι από τη στιγμή που η Κύπρος θα μπει σε μια ξερική κατάσταση, θα έχουμε πάρα πολλά προβλήματα όσον αφορά την παραγωγή, αυξημένα κόστη, και αυτά σίγουρα θα μετακυλούνται. Είναι εδώ που θα πρέπει το Τμήμα Γεωργίας, το Ινστιτούτο Γεωργικών Ερευνών, γενικά όλοι οι επιστήμονες, μαζί με τις εμπειρίες που έχει αυτό το κράτος πλέον, να δούμε με ποιον τρόπο βρίσκουμε πιο ξερικές καλλιεργίες, επαναφέρουμε τους παραδοσιακούς πόρους που είναι αποδεδειγμένα πιο ανθεκτικοί στο κλίμα που γεννήθηκα, παρά σε όλα αυτά τα υβρίδια τα οποία παράγονται στα χημικά εργαστήρια των βόρειων χωρών και τα φέρνουν και τα πουλάνε στην Κύπρο, όπου αντιλαμβάνεστε θέλουν περισσότερα φυτοφάρμακα για να εγκληματιστούν, να διατηρηθούν, θέλουν περισσότερο νερό και το καθεξής. Είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο, αγαπητοί Έλπης, η παραγωγή των τροφίμων, που επιτέλους, εμείς το συζητήκαμε χθες μια σύσκεψη που έγινε ερωτική, θα το συζητήσουμε και τις 26, ότι πλέον θα πρέπει να εργαστούμε πάνω σε πιο επιστημονική βάση για να μπορούμε να εξοικονομήσουμε το νερό. Με πιο λίγο νερό να δούμε πώς προχωράμε. Ένα απλό παράδειγμα. Εδώ στην περιοχή υπάρχει ασπρογή. Ο κόσμος φύγει με λουβί. Άνεδρο λουβί. Ή αν πάτε στην Πάφο που είναι τα αμπέλια και είναι στα ασπρογή, το ίδιο.
Γιατί, διότι ο ήλιος δεν εισχωρεί κάτω στη διάσπρωση, είναι αντανάκλαση, και ακόμα και στις εξωτερικές περιόδους υπάρχει υγρασία. Η πρώτη, να το πω έτσι, ήταν πιο σοφή από τους σημερινούς, από όλους εμάς. Γιατί τους ανάγκαζε η ζωή να επιβιώσουν. Επομένως, πρέπει να βρούμε αυτές τις μεθόδους μαζί με την επιστήμη, μαζί με την εξοικονόμηση, μαζί με αυτό που είπε ο αγαπητός Μιχάλης με τις εφαλατώσεις. Και εδώ ξέρω ότι έχουμε πάρα πολύ ψαρά σε γύρω-γύρω. Να δούμε με ποιον τρόπο εξοικονομούμε με μια νέα τεχνολογία τα λύματα. Πρέπει να πούμε ακόμα το κεφάλαιο που είναι τα κοινά διαχείριση των λυμάτων εδώ στη μια μιλιά. Που η συμφωνία λέει ότι πρέπει να επιστραφεί νερό στις ελεύθερες περιοχές. Και πρέπει ακριβώς σε πολιτικό επίπεδο να ζητήσουν να υλοποιηθεί αυτή η συμφωνία. Γιατί αντιλαμβάνεστε, το νερό που θα έρθει είναι πάρα πολύ και θα βοηθήσει πάρα πολλά την υποτροφική περιοχή, ιδέα στις περιοχές Γέρι, Ποταμιά, Αθιένου και το καθεξή που πιέζουν τις περιοχές. Που είναι και ο φαλός, αν θέλετε, της κτηνοτροφίας που συμβάλλει πάρα πολλά. Βλέπω έρχονται αρκετά μηνύματα, κύριε Χάμπα και κύριε Λίτρα, διότι είναι θέμα βεβαίως το νερό γενικά που αφορά όλους. Αλλά στο τέλος της ημέρας είναι και θέμα ζωής και για τους ανθρώπους που παράγουν και για τους υπόλοιπους, είπαμε, που αγοράζουν. Έτσι, βλέπω εδώ, είναι τώρα η φίλη Σωτηρούλα από το Κολώσι, να αξιοποιήσουμε, λέει, τα λύματα όπου μπορούμε στην περιοχή Κολωσίου. Ένας δρόμος μας χωρίζουν τα λύματα και δυστυχώς μεγάλη μερίδα παραγωγών ποτίζουν με τον νότιο αγωγό. Άλλος λέει η κυβέρνηση πάσχει, δεν έχει προγραμματισμό. Άλλος λέει να κάνουμε αφαλάτωση με ηλιακά. Ελπίζω. Ναι. Ακριβώς χθες και στον κύριο Μπουγιού, ο κόσμος είναι το εξής. Όταν του παραγωγού του δώσει μια άλλη ποσότητα και χρειάζεται και β και γ, αυτό είναι υπόχρεο να βρει που άλλα νερά, υποδιέστερα από αυτά που παρέχει από τον νότιο αγωγό, να τα σμίξει και να βγάλει τη σοδειά του. Ενώ με αυτόν τον τρόπο που θα ακολουθήσουν. Και εγώ συμφωνώ πολύ με τον αγαπητό Μιχάλη, ότι πρέπει να δούμε την κάθε φοιτεία ξεχωριστά, σε κάθε περιπτώσει, στην κάθε περιοχή. Θέλει αρκετή δουλειά. Το συζητήκαμε προχτές να γίνουν περιφερειακές. Νομίζω τώρα που όλοι εμβαθύνομαι να έχουμε γίνει πιο σοφοί. Πρέπει να γίνουν όλα αυτά, χωρίς σίγουρα κατηγορώ, διότι αξιοποιούνται όλα από τις καιρικές συνθήκες, να πάρουμε εκείνες τις αποφάσεις, τις πιο οικονομικές, τις πιο αποδοτικές. Που να το δημόσιο συμφέρον. Κύριε Λίτρα, κρέμπονται πολύ από το στόμα σας 26 του Απρίλη, πολύ. Εμείς λέμε ότι πρέπει ακριβώς ο καθένας να πάρει υπεύθυνα και εμείς θα το κάνουμε υπεύθυνες αποφάσεις, διότι χρειάζεται και προγραμματισμός της παραγωγής. Πλέον πρέπει να καταλάβουμε ότι η ανεξέλεκτη παραγωγή ακριβώς. Δεν μπορεί να βοηθήσει ούτε στην αξιοποίηση σωστά του νερού, ούτε άλλων πόρων οικονομικών. Επομένως, το να βλέπουμε καμιά φορά, το οποίο κάνουμε δυστυχώς. Ας πούμε, τον προηγούμενο χρόνο πήραν καλές τιμές το αλφα προϊόν, μπορεί να φυτέψουμε όλοι τον άλλο χρόνο, έστω και αν ξέρουμε ότι θα το πετάξουμε. Άρα πρέπει να δούμε πώς προγραμματιζόμαστε, ούτως ώστε να κάνουμε τέτοιες παραγωγές για να αξιοποιώντας σωστά και τον υδάτινο πλούτο μας, ο οποίος είναι ο δυσκολότερος που έχουμε από τους παράγοντες που επηρεάζουν την οικονομική παραγωγή. Ένας βασικός παράγον για την Κύπρο είναι η έλλειψη του νερού. Επομένως, αν βλέπουμε μόνο περιστασιακά, είτε είναι κράτος, είτε είναι τμήματα κυβερνητικά, το πρόβλημα του νερού δεν μπορούμε να το λύσουμε ποτέ. Πρέπει επιτέλους η κυβέρνηση να αντιληφθεί ότι μπήκαμε σε μια ξηροθερμική κατάσταση, η Κύπρος πάει να ερημωθεί και πρέπει να μελετήσουμε σοβαρά και υπεύθυνα μακροπρόθεσμα την υδατική μας πολιτική. Διαφορετικά κάθε χρόνο θα βρισκόμαστε μπροστά στο πρόβλημα, είτε περισσότερο είτε λιγότερο. Δικαιολογημένα ο κόσμος και ο αγροτικός και ο καταναλωτικός κόσμος ανησυχεί, γιατί βλέπω και την πτυχή που έχετε βάλει προηγουμένως με το θέμα των τιμών. Βέβαια. Εδώ κάποιος τώρα μου γράφει για τις ντομάτες. Ακριβές πάλι. Επομένως όλα αυτά τα πράγματα, αν δεν τα δούμε συγκροτημένα και σωστά, δεν μπορούν να λυθούν. Και θα φέρω ένα παράδειγμα του εξής. Ο πιο σωστός τομέας σήμερα της παραγωγής, ξέρετε ποιος ήταν? Το Συμβούλιο Πατατών έκανε προγραμματισμό και η περίπτωση να βγει έξω από τα πλαίσια ήταν πάρα πολύ περιορισμένος.
εξαρτώταν μόνο από τον εξωτερικό παράγοντα. Με τη φιλελευθερωποίηση αλλά και την προσπάθεια της κυβέρνησης να το διαλύσει, έφυγε και αυτός ο προγραμματισμός και αντιμετωπίζουμε και πρόβλημα παραγωγής όσον αφορά την ποσότητα. Επομένως, στο ελεύθερο εμπόριο που έχουμε, στη μη συνεργασία μεταξύ ακόμα και των ομάδων παραγωγών, παράγουμε προϊόντα πολλές φορές καταχρώμενοι το νερό, τα οποία δεν μπορούμε να διαθέσουμε ούτε στην εσωτερική ούτε στην εξωτερική αγορά. Λοιπόν, πρέπει να κλείσουμε. Αυτά τα πράγματα δημιουργούν προβλήματα. Ναι, κύριε Χάμπα, θα σας δώσω τον λόγο. Ναι. Και στις τιμές κλπ. Άρα, εκείνο το οποίο χρειάζεται και το αγροτικό κίνημα είναι έτοιμο να κάνει είναι προγραμματισμός σε όλους τους τομείς για σωστή διαχείριση του πολυτιμότατου αγαθού για την παραγωγή που είναι το νερό και το οποίο δυστυχώς η Κύπρος δεν διαθέτει άφθονο όπως κάποιες άλλες χώρες. Κύριε Χάμπα, και το δικό σας καταληκτικό σχόλιο. Ναι, κύριε Χάμπα. Αυτό που πρέπει να προσέξουμε είναι ότι αυτές είναι οφειλελεύθερες πολιτικές. Αυτές οι πρακτικές που ακολουθούνται από τις βόρειες χώρες της Ευρώπης και εφαρμόζονται τυφλά στην Κύπρο που διαφέρει άρδιν περιβαλλοντικά είναι τετραγωνισμένο λάθος. Και συγκεκριμένα αποξήλωσαν το τμήμα υδάτων. Γιατί έτσι γίνεται στις άλλες χώρες. Προσπάθησαν να τα ιδιωτικοποιήσουν όλα. Ξέχασαν όμως ένα πράγμα. Ότι η ιστορία με το νερό, όπως το περιγράψα πριν λίγο και εγώ και αγαπητό Μιχάλης, την κατέχει κυρίως διαχρονικά το τμήμα υδάτων. Επομένως, άφησαν τα αρδευτικά τμήματα. Άφηκαν όλα τα έργα που έγιναν από όλες τις κυβερνήσεις, όπως είναι το σχέδιο Πιτσιλιάς και μια σειρά από άλλα, στο έλεος του Θεού. Επομένως, εδώ υπάρχει και μεγάλη ευθύνη της εκτελεστικής εξουσίας, αλλά και η νομοθετική εξουσία πρέπει να ασκήσουμε όλοι μαζί πιο αυστηρό έλεγχο, να ξεσκεπάσουμε αυτές τις πολιτικές, γιατί αγαπητοί Έλπης, εάν δεν υπάρχει νερό σε αυτό το νησί, ούτε κυπριακό υπάρχει, ούτε ζωή, ούτε είναι ακριβές οι ντομάτες ή τα αγκουράκια. Πάνω απ' όλα, για να υπάρχει ζωή σε αυτό το νησί, είναι το νερό. Πρέπει επιτέλους να διδαχτούμε από τα λάθη μας, από τις αδυναμίες μας και να αναβαθμίσουν όλοι στο κεφάλι τους την πολιτική του πρωτογενή τομέα. Χωρίς νερό δεν υπάρχει ζωή. Έτσι είναι. Ευχαριστώ για τους δύο, κύριε Χάμπα, κύριε Λίτρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλά. Ευχαριστώ, κύριε Λίτρα. Να είστε καλά. Καλημέρα. Αυτά όσον αφορά στους επικεφαλείς των δύο συντεχνιών, ΠΕΚ και των δύο αγροτικών οργανώσεων, με συγχωρείτε, ΠΕΚ και ΕΚΑ. Έχουμε την άλλη εβδομάδα, 26 του μήνα, την μεγάλη σύσκεψη στο τμήμα υδάτων, που είναι ο κεντρικός φορέας, είναι το αρμόδιο σώμα, και θα έχουμε καταληκτικές αποφάσεις όσον αφορά στο ποιες ποσότητες νερού θα δοθούν σε ποιους. Είναι πάρα πολύ λίγο το νερό και θα είναι τελικές οι αποφάσεις. Μαθαίνουμε ότι και στην Βουλή αρχές του Μάη, στην επόμενη συνεδρία της Επιτροπής Γεωργίας, έχει κληθεί να παραστεί ο αρμόδιος υπουργός, ο κύριος Κώστας Καδής. Λοιπόν, αυτά όσον αφορά στο νερό. Θα πάμε τώρα στην Τουρκία. Μας ακούει ο Δημήτρης Αγάδης. Δημήτρη, καλή σου μέρα από τη Λευκοσία. Καλημέρα. Καλή σας μέρα, καλή σας μέρα. Έχουμε λίγο χρόνο, αλλά έχουμε πολύ σημαντικές ειδήσεις και να ξεκινήσουμε με μια είδηση της τελευταίας στιγμής, ένα Twitter του Αμερικανού Προέδρου κατά της Τουρκίας. Πριν από λίγο δόθηκε στη δημοσιότητα το Twitter από τουρκικής πλευράς, το βλέπουμε στην εφημερίδα Hürriyet, πριν από λίγα λεπτά, αφορά τον Αμερικανό ιερέα στη Σμυρνή που συνελήφθη εδώ και 16-17 μήνες. Κατηγορείται ως πράκτορας, ότι είναι πράκτορας του Γκιουλέν και πράκτορας και των Κούρδων. Αυτό είναι το κατηγορητήριο. Οι Ηνωμένες Πολιτείες είχαν ζητήσει την απελευθέρωσή του και ο ίδιος ο Τραμπ. Δεν έγινε αυτό, το συνεχίζει να τον φυλακίζει. Προχθές έβαλε και τα κλάματα. Να περάσουμε λοιπόν στο Twitter που είναι μια πρωτοφανή ενέργεια αυτή. Ο Αμερικάνος Πρόεδρος γράφει: «Ένας καλός χριστιανός, Αμερικανός και χριστιανός ηγέτης, ο ιερέας Μπρόνσον, δικάζεται άνευ λόγου στην Τουρκία και υφίσταται καταπίεση. Τον αποκαλούν κατάσκοπο. Εγώ από εκείνον είμαι περισσότερο κατάσκοπος. Ελπίζω σύντομα να επιστρέψει σπίτι του και στην οικογένειά του». Αυτό είναι το Twitter. Πολύ σκληρό χαρακτηρίζεται από τον τουρκικό τύπο. Πριν από λίγο, δεν ξέρουμε, δεν έχουμε περισσότερες πληροφορίες, δεν έχουμε αντίδραση ακόμα από την Τουρκία. Τα πράγματα όσον αφορά τις
της φυλακής που κάνει το καθεστώς του Ερντογάν σε ξένους, και δεν είναι μόνο ο Αμερικανός και δεν είναι μόνο οι Έλληνες στρατιωτικοί, με τον Γερμανοτούρκο δημοσιογράφο, υπάρχουν πολλοί ξένοι που ζητάει, τους συλλαμβάνονται και μετά ζητάνε ανταλλάγματα, ιδιαίτερα για αυτόν τον ιερέα, όταν είπε Ερντογάν, είχε πει «Δώσ' μου τον παπά», δημόσια σε μια ανακοίνωση που έκανε στο κοινοβούλιο, «Δώσ' μου τον παπά», εννοεί τον Γκουλέν, «να σου δώσω τον παπά», εννοούσε αυτόν τον Αμερικανό πάστορα, ο οποίος ζει 20 χρόνια στην Και είπε Εσμήνη. Ότι αυτός είναι περισσότερο πράκτορας, πως το είπε, από ότι ο ιερέας. Ο ιερέας που δικάζεται για πράκτορη λύκη. Μάλιστα. Εγώ, ο Αμερικανός φορέτερος, είμαι περισσότερο πράκτορας από τον ιερέα, είπε ο Τραμπ. Τα λέει μόνο το καλό του. Ναι, άλλο Δημήτρη. Θα περάσουμε. Ναι. Πρόορες εκλογές. Εχθές ο ακροδεξιός κυβερνητικός εταίρος του Ερντογάν πρότεινε πρόορες εκλογές για τον Αύγουστο του 2018. Σήμερα η αντιπολίτευση είπε ότι είναι έτοιμη. Από την πλευρά του κόμματος του Ερντογάν και ο ίδιος ο Ερντογάν ανακοίνωσε ότι σήμερα θα συναντηθεί με τον Μπαχτσελή. Δεν έχει ξεκαθαρίσει ακόμα. Δεν μπορούμε να πούμε ότι έχει οριστικοποιηθεί η ημερομηνία και οι πρόορες εκλογές. Σήμερα το μεσημέρι θα γνωρίζουμε, θα γίνει συνάντηση στις μεσημερινές ώρες και αμέσως μετά, όπως είπε ο Ταΐπ Ερντογάν, θα ανακοινώσει την απόφασή του. Από το περιβάλλον του Ταΐπ Ερντογάν λέγεται μάλιστα ότι ενοχλήθηκε ο Ερντογάν για την δήλωση αυτή. Θα δούμε, θα ξεκαθαρίσει οριστικά σήμερα αυτό το θέμα. Άρα θα ξέρουμε μέχρι το μεσημέρι πότε θα γίνουν και αν δέχεται αυτή. Ναι. Έχουμε την έκθεση της Κομισιόν για την Τουρκία, η οποία ναι μεν της λέει να εκπληρώσει τις κυπρογενείς της υποχρεώσεις, αλλά την απαλλάσσει από τις ευθύνες της στον Κυπριακό. Ναι, για το Κυπριακό λέει ότι συνέβαλε στην επίλυση του Κυπριακού, αλλά η έκθεση στο σύνολό της είναι η χειρότερη από το 2005, από το άρχισαν οι ενταξιακές διαπραγματεύσεις και κάθε χρόνο εκδίδεται η έκθεση πρόοδου. Αυτή θα λέγαμε είναι έκθεση οπισθοχώρησης, χαρακτηρίστηκε από τον αρμόδιο επίτροπο ΓΑΝ ως μεγάλα, η Τουρκία κάνει μεγάλα γιγαντιαία βήματα, με γιγαντιαία βήματα απομακρύνεται από την Ευρώπη. Αυτή ήταν η εκτίμηση του αρμόδιου επιτρόπου. Υποστηρίζει την απελευθέρωση των δύο Ελλήνων στρατιωτών, γίνεται αναφορά στο Αιγαίο, Ανατολική Μεσόγειο, υπενθυμίζει την υποχρέωση της Τουρκίας να σέβεται το διεθνές δίκαιο και να εξομαλύνει τις σχέσεις της με τα κράτη-μέλη, θίγεται το ζήτημα της απελευθέρωσης των φυλακισμένων δημοσιογράφων, βασανιστήρια, η κατάσταση έκτακτης ανάγκης που ισχύει από το αποτυχημένο πραξικόπημα, η ασυλία των βουλευτών, αναφέρεται στην ασυλία των βουλευτών, σχεδόν το σύνολο των βουλευτών του φιλοκουρδικού κόμματος μαζί με τον ηγέτη της είναι φυλακισμένοι, δηλαδή η κοινοβουλευτική ομάδα μέσα στη φυλακή δεν μπορούσαν να κάνουν αυτοί οι άνθρωποι. Αναφέρεται σε όλα αυτά. Το Υπουργείο Εξωτερικών αργά το βράδυ στην Άγκυρα ξέδωσε γραπτή ανακοίνωση, χαρακτήρισε απαράδεκτο και λάθος που βλέπει η Ευρωπαϊκή Ένωση τον εαυτό της ως διαιτητή και βγάζει αποφάσεις σε θέματα κυριαρχίας. Αυτό αναφέρεται στα θέματα του Αιγαίου. Στα Ίμια είπε, και αυτό κάνει εντύπωση γιατί για πρώτη φορά τόσο ξεκάθαρα η τουρκική πλευρά υποστηρίζει, ισχυρίζεται ότι τα Ίμια, οι βραχονισίδες, τα χωρικά ύδατα και ο εναέριος χώρος αποκλειστικά είναι στην τουρκική κυριαρχία, λέει, γράφει στην ανακοίνωση στο Υπουργείο Εξωτερικών. Υποστηρίζει ότι δίνει ανοιχτή επιταγή στα μέλη της, ειδικότερα για την Κύπρο. Η έκθεση αναφέρει, επαναλαμβάνει θέσεις, τις λάθος θέσεις για το Κυπριακό, αυτές που οδήγησαν σε αποτυχία τις συνομιλίες. Αυτές τις θέσεις υποστηρίζει η Ευρωπαϊκή Ένωση, είπε, και ανταποκρίνονται οι θέσεις της, ανταποκρίνονται στις ελληνοκυπριακές θέσεις. Η επιμονή της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε αυτές τις θέσεις είναι λάθος, είναι μονομερείς και δεν έχουν μακροχρόνιο όραμα για την Ανατολική Μεσόγειο. Αυτά τα βασικά θέματα, υπάρχουν και πολλά άλλα. Σήμερα να περιμένουμε λοιπόν σίγουρα, την απόφαση θα πείτε για, τις πρόεδρες εκλογές, και όταν έχουμε πρόεδρες εκλογές, να το επαναλάβω εγώ για άλλη μια φορά,
τότε στην Τουρκία όταν έχουμε εκλογές, τότε κανείς δεν κοιμάται με τα μέτωπα αυτά ανοιχτά. Κύπρο και Ελλάδα χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή. Μάλιστα. Δημήτρη, για να δούμε. Δύσκολα τα πράγματα. Ευχαριστώ, Δημήτρη, πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Καλημέρα, καλημέρα. Αυτά από το σεφ το Δημήτρη Αγάδη. Ένα μήνυμα που απολογούμε, που έστειλε ακροατής προηγουμένως, που συζητούσαμε για τα ΚΙΕ και την παρέμβαση του συνδέσμου γονέων, που θεωρεί ότι έχουν δίκαια αιτήματα, αλλά δεν έπρεπε να κάνουν να προχωρήσουν τώρα με απεργίες γιατί θυματοποιούνται τα παιδιά. Εδώ λέει ένας ακροατής, εμάς λέει, οι καθηγητές μας στα ΚΙΕ, όταν έδιναν λέει εξετάσεις, μας έπαιρναν έξτρα μαθήματα χωρίς να πληρώνονται. Είναι άθλιο, λέει, να τους κατακρίνουμε τώρα γιατί απεργούν. Ήταν ένα μήνυμα προηγουμένως που μου ξέφυγε ανάμεσα στα πολλά που ήρθαν και δεν το διαβάσα και το διαβάζω τώρα γιατί είναι σημαντικό και αξιοσημείωτο νομίζω να αναφερθεί. Αθλητικό παράθυρο. Πρωινή αθλητική ενημέρωση από τον Άστρα 92.8. Το αθλητικό παράθυρο χορηγεί η εταιρεία Γιαννάκης Ανδρέου Limited. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να ανοίξουμε και το αθλητικό παράθυρο. Έχουμε διάφορα. Έχουμε και κύπελο σήμερα, εδώ στα δικά μας. Έχουμε όμως και τα μπάσκετ, θα τα πούμε με την Κατερίνα. Έχουμε και Ευρωλίγκα. Έχουμε Ευρωλίγκα. Τι τώρα να. Το 20-0 στο μπάσκετ, Παναθηναϊκός με τη Ρεάλ, αλλά θα τα πούμε σε λίγο. Είναι σκορ που δεν τα βλέπεις πολύ εύκολα όταν είναι τέτοιες ομάδες τέτοιου βεληνικού και δύο. Πάμε όμως στο κύπελο, Κατερίνα μου. Θυμήσαι. Τον παλιό Παναθηναϊκό στο μπάσκετ. Λοιπόν, θα πούμε μετά όμως λίγο. Να ξεκινήσουμε με τα δικά μας και τα ποδοσφαιρικά. Σήμερα έχουμε τους δύο πρώτους αγώνες της ημιτελικής φάσης του κυπέλου. Συγγνώμη. 6 και 7 οι ώρες. Είναι το ΑΕΚ ΑΠΟΕΛ και το Απόλλων. Έξι, ποιος παίζει, δηλαδή, ο Απολλωνάς. Θα πούμε αμέσως τώρα. Λοιπόν, Απόλλων Πάφος και ΑΕΚ ΑΠΟΕΛ. Δύο παιχνίδια, 6 και 7 αντίστοιχα. Στις 6 το παιχνίδι θα γίνει στο Τσίριο. Τηλεοπτική μετάδοση από την Primetel. Η πρωτοπόρος ομάδα του πρωταθλήματος υποδέχεται ουσιαστικά τη μοναδική ομάδα που από το δεύτερο γκρουπ που παίζει στο κύπελο. Και είναι ο φόβος τουλάχιστον της ΑΕΚ, γιατί αν πάει στο τελικό, ξέρεις, η τέταρτη θέση, αν κατακτήσει τον τίτλο, το κύπελο, η τέταρτη θέση γιοκ που λένε. Πουθενά, και, ναι, δεν οδηγεί πουθενά. Λίγο αργότερα θα ξεκινήσει το μεγάλο παιχνίδι στο ΑΕΚ Αρίνα στις 7, ΑΕΚ ΑΠΟΕΛ, από την Cita Vision θα μεταδίδεται αυτό το μάτς. Θα υπάρχει και η δυνατότητα θέασης μέσω του προγράμματος του COP TV ουσιαστικά για τους φίλους του εξωτερικού. Η επαναληπτική θα γίνουν την άλλη Τετάρτη, ελπίζω, κυρίες και κύριοι, και ο μεγάλος τελικός θα γίνει 16 Μαΐου, θα είναι αφιερωμένος στον αιμνίστο Κωστάκη Κουτσουκούμνη. Αυτά σε ό,τι αφορά τα δύο παιχνίδια. Να δούμε τι μας επιφυλάσσουν οι δύο πρώτοι μη τελικοί αγώνες. Στην Ομόνια είχαμε μετάθεση της Γενικής Εκλογικής Συνέλευσης. Αυτό που λέγαμε και χθες το μεσημέρι, που είχε επισημάνει και ο συνάδελφος Κωνσταντίνος στο πρόγραμμα, ότι η έτοιμα της ΣΥΡΑ 9 ήταν να μετατεθεί για δύο εβδομάδες. Όμως με βάση το καταστατικό μας είχε εξηγήσει χθες αυτό που είχε μάθει, ότι δεν μπορούσε να αλλάξει. Τουλάχιστον η μόνη αλλαγή που μπορούσε να γίνει ήταν μέχρι τις 2 Μαΐου και αυτό με βάση το καταστατικό. Και έτσι αλλάζει η ημερομηνία της εκλογικής γενικής συνέλευσης. Θα γίνει 2 Μαΐου 2018 και τα μέλη ζήτησαν μπρος το χρόνο ώστε να οριστικοποιήσουν την πρόταση που ετοιμάζουν, αλλά και για μελέτη της τελικής πρότασης του κύριου Παπασταύρου, αυτό που παίζει εδώ και αρκετές μέρες. Η Δευτέρα Μαΐου είναι
η τελευταία. Είναι το καταληκτικό, έτσι. Βέβαια, ναι. Είναι η τελευταία μέρα. Ναι, δεν μπορεί να αλλάξει δεν ξανά. Θα ξαναλλάξει. Είναι η τελευταία μέρα που μπορεί να διεξαχθεί η έκτακτη εκλογική συνέλευση. Και υπάρχει, αυτό είπα πριν, συγκεκριμένα άρθρα τα οποία λένε ότι δεν μπορεί να αλλάξει τέλος πάντων ξανά. Λοιπόν. Τώρα. Περιμένουμε για το Παναθηναϊκό. Τι θες να πω για τον Παναθηναϊκό, τι διαφορά, τι τεράστια διαφορά. Με τη Ρεάλ έπαιζε, δεν έπαιζε. Θες να πεις εσύ για τον Παναθηναϊκό. Όχι, δεν ξέρω ότι είδα όλο το παιχνίδι, απλώς όμως βλέπω. Τον Παναθηναϊκό στο μπάσκετ, γιατί στο ποδόσφαιρο εκεί είναι. Όχι, στο μπάσκετ. Αλλά ξέρεις, επειδή χρόνια παρακολουθούμε, τα ξέρεις, επειδή όλοι όσοι ξέρουν πώς είναι το άθλημα, στο πρώτο πεντάλεπτο μια ομάδα ή όποια ομάδα, πες ότι δεν είναι Παναθηναϊκός, ή όποια ομάδα είναι, να προηγείται της άλλης επίσης μεγαθύριο με ένα 20-0, εγώ σε αυτό, παρόλο που το τελικό σκορ πάλι ήταν η διαφορά, αλλά το 20-0 στο πρώτο πεντάλεπτο νομίζω λέει πολλά, έτσι Κατερίνα. Σε κάποια στιγμή ήταν και 30, η διαφορά ήταν, ναι, 30, ήταν 80-50, ναι, ας πούμε. Ναι, ναι. Αυτό που είδαμε χθες βράδυ, και ο κόσμος ήταν εντυπωσιακός, ο ΆΚΑ, έδειξε ο Παναθηναϊκός, τουλάχιστον με αυτή την εικόνα που είδαμε χθες βράδυ, ότι είναι έτοιμος για το Final Four. Θα πρέπει όμως να φτάσει στο στόχο πρώτα απέναντι στη Real Madrid, να πετύχει τα τρία βήματα που χρειάζονται. Έχει ήδη πετύχει το πρώτο. Τα τρία βήματα που απαιτούνται για πρόκληση στο Final Four. Και εντάξει, είναι μια νίκη, είναι πολύ σημαντική η νίκη. Τώρα έχει να κάνει με την διαφορά. Τελικό αποτέλεσμα 95-67. Εντάξει, το αποτέλεσμα τα λέει η όλα. Δεν νομίζω χρειάζεται ιδιαίτερη ανάλυση. Η ουσία είναι να φτάσει, είπαμε, στις τρεις νίκες για να πετύχει το στόχο του Final Four. Ο Παναθηναϊκός, ο οποίος χρειάζεται κάτι, έστω και στο μπάσκετ, είπαμε ότι στο ποδόσφαιρο τα πράγματα εκεί είναι εντελώς διαφορετικά, και νομίζω ότι χθες βράδυ με αυτό που είδαμε στο μπάσκετ, τουλάχιστον εμένα μου θύμισε έτσι κάτι από τα παλιά. Ναι. Ο Ολυμπιακός τι γίνεται, πότε παίζει αυτός? Ο Ολυμπιακός παίζει σήμερα, έτσι συνηθίζεται, παίζει με την Ζαλκύρης και θέλει και αυτός την νίκη. Στις 9 και 4 θα ξεκινήσει. Είναι έτοιμος και ο Ολυμπιακός να κάνει το πρώτο βήμα για την πρόκριση στα ημιτελικά της Ευρωλίγκα. 9 και 4 θα ξεκινήσει το μάτς και καλή επιτυχία και σε αυτούς. Χθες βράδυ η ΤΣΣΚΑ συνάντησε δυσκολίες απέναντι στην ΚΙΜΚΙ, αλλά τελικά νίκησε 98-95, προηγείται με ένα 0 στη σειρά της ομάδας της ΚΙΜΚΙ. Και έχουμε σήμερα, Έλπις, εκτός από τα αδικά μας, για να επιστρέψω και στα ποδοσφαιρικά, έχουμε κύπελο και σε άλλες χώρες της Ευρώπης. Έχουμε στη Γερμανία, έχουμε το παιχνίδι σε 9.45 ανάμεσα στην Schalke και την Eintracht Frankfurtis, δύο ομάδες που διεκδικούν θέση στον τελικό του κυπέλου Γερμανίας. Έχουμε παιχνίδι στη Γαλλία, στο League Cup Γαλλίας, στις 10.05, Paris Saint-Germain Caen, η ομάδα της Caen που θα παλέψει για να πετύχει την έκπληξη. Η Paris Saint-Germain που προέρχεται από αυτή την εντυπωσιακή νίκη με 7-1 επί της Μονακό. Στην Ισπανία έχουμε κύπελο, Espanyol Eibar, Valencia Getafe στις 8.30 και στις 10.30 Real Madrid της Bilbao, το μεγάλο παιχνίδι. Αύριο θα έχουμε και άλλα 4 μάτς. Επιστροφή στις νίκες θέλει Manchester United, που δοκιμάζεται στην έδρα της Bournemouth απόψε σε 9.45 για την 35η αγωνιστική της Premier League. Χθες βράδυ η Tottenham έμεινε στο 1-1 με την Brighton. Και στο
στο... Θα πάω ξανά στον μπάσκετ, έτσι, γιατί σε βλέπω ότι είσαι έτοιμη να ρίξεις καλάθι. Πες το, αυτό που θέλεις να πεις. Όχι, όχι, τώρα άλλο θέλω να πω. Ήθελα να πω για τον ΠΑΟΚ τώρα, αλλά πες. Τι το. Πες για τον ΠΑΟΚ. Επειδή θα πάει στον τελικό, ξέρεις, είναι στον τελικό και περιμένει αντίπαλο για τον τελικό κυπέλου. Ναι, χθες νίκησε 3-1 τον Πανιόνι. Τώρα ελπίζω να τον αφήσει να πάει. Ελπίζω να τον αφήσουν τουλάχιστον να διεκδικήσει τον τελικό κυπέλου. Κρίμα, ο ΠΑΟΚ φέτος κρίμα που ναι, του έπιασαν το πρωτάθλημα μέσα από τα χέρια με τον τρόπο που έγινε. Ναι, κάποια πράγματα, σε κάποια πράγματα όμως θα πρέπει να είναι και αυτή του ΠΑΟΚ προσεκτική. Ναι, ναι, αλλά το γιατί... δικαιούτο, αγωνιστικά το δικαιούτο το πρωτάθλημα ΠΑΟΚ τώρα. Άλλα ήθελαν οι παραγοντές του και οι διαιτητές και τα λοιπά. Αλλά εντάξει, τώρα ξέρεις, απλώς ήταν συνειρμός. Βλέπω τώρα και τους τίτλους. Ο ΠΑΟΚ περιμένει αντίπαλο στον τελικό και σκέφτομαι, ελπίζω να τον αφήσουν τουλάχιστον να χαρεί έναν τελικό κυπέλου. Ναι. Εντάξει, ο στόχος του ΠΑΟΚ ήταν ένας τίτλος στο πρωτάθλημα. Έχει αυτό την ευθύνη του για την κατάσταση που επικρατεί στο ελληνικό ποδόσφαιρο και ενώ κάποιοι παράγοντες του. Όπως ευθύνη έχουν και αρκετοί παράγοντες που βρίσκονται σε ομάδες, σε ελληνικές Σίγουρα. Ομάδες. Έχει δίκιο. Και αυτή η κατάσταση είναι ανοιχτό ακόμη το ενδεχόμενο έτσι, για... αποβολή των ομάδων. Αυτό το πράγμα θα εξεταστεί τις επόμενες μέρες, τις επόμενες εβδομάδες από την FIFA και UEFA και δεν αποκλείεται η Ελλάδα να βρεθεί εκτός και αυτό την πληρώσει και η εθνική ομάδα αν και εφόσον θυμίζω εκείνη την εισήγηση που έγινε από τον αυστριακό παρατηρητή παρακολουθούσε το ελληνικό ποδόσφαιρο δεν κάνουν τίποτα από αυτά που τους έχουν υποδείξει εδώ και πάρα πολύ καιρό. Οπότε συνεχίζουν στο ίδιο βιολί οι παράγοντες τα δικά τους μέσα από τα Facebook και μέσα από τα άλλα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Ο καθένας λέει τα δικά του, άλλοι κατεβαίνουν και έχουν και τα όπλα στο ζωνάρι. Σωστό. Είναι πάρα πολλά. Είναι πάρα πολλά. Απλώς λέω ότι τουλάχιστον στο γήπεδο οι είναι κρίμα. Ναι. Αγωνιστικά το είναι κρίμα το αγωνιστικό, ναι. Στο αγωνιστικό κομμάτι χάνεται μέσα, από αυτό, μέσα σε αυτό το χάος που επικρατεί με τους παράγοντες εκεί πέρα. Και όχι μόνο. Πάμε εφημερίδες. Να πάμε στις εφημερίδες. Πριν όμως να πούμε ότι χθες βράδυ Βιλιαρεάλ Λεγκανές 2-1 στην Ισπανία. Είπαμε για την Brighton με την Tottenham 1-1. Στην Ισπανία επίσης Θέλτα Μπαρτσελόνα τελικό αποτέλεσμα 2-2. Για τον ΠΑΟΚ το είπες. Έτσι, το είπες και το αποτέλεσμα με τον Πανιόνιο. Όχι, δεν είπα το αποτέλεσμα. 3-1. Ναι, το ίδιο με το πρώτο. Επανέλαβαν το 3-1 ναι. Της πρώτης. Στην Ιταλία Ίντερ Κάλιαρη 4-0. Και στη Γερμανία Λεβερκούζεν Μπάγερ Μονάχου 2-6. Ακόμη σκοράρουν. Την Μπάγερ Μονάχου, δεν ξέρω, είναι από άλλον πλανήτη και αυτή. έχει κατακτήσει τον τίτλο με μια τεράστια διαφορά. Και πάμε να δούμε τι γράφουν οι αθλητικές εφημερίδες σήμερα, Τετάρτη 18 Απριλίου. Ξεκινάμε με ποια εφημερίδα. Να πούμε ότι στο κύπελο των μικρών, στις μικρές κατηγορίες, το ΑΕΚ Αρίνα το Σάββατο 5 Μαΐου θα γίνει ο τελικός, τρίτης κατηγορίας και επίλεκτης. Το τρόπιο θα διεκδικήσουν οι ομάδες του Ακρίτα Χλώρακας και του Ονίσιλου Σωτήρας. Θα εκδοθούν 2.000 εισιτήρια και θα παραχωρηθούν από 1.000 στις διαγωνιζόμενες ομάδες για προπόληση. Η τιμή καθορίστηκε στα 10 ευρώ, στα 5 και στο 1 ευρώ. Επίσης, πριν πάμε, προέκυψε ένα θέμα που αφορά την δεύτερη κατηγορία. Έχουμε αλλαγές ουσιαστικά στο πρόγραμμα και θα πάμε αμέσως στις εφημερίδες Ελπής. Από χθες το απόγευμα. Η ΚΟΠΑ αποφάσισε ότι τα τρία παιχνίδια, την τελευταία αγωνιστική της δεύτερης κατηγορίας, έχουμε τρεις ομάδες να διεκδικούν τον τίτλο και δύο ομάδες να καταβάλουν προσπάθεια να αποφύγουν τον υποβιβασμό. Παίζουν, οι δύο από αυτές παίζουν με τις δύο που διεκδικούν τον τίτλο. Καταλαβαίνεις τώρα αυτό ναι, που είπα. Ναι. Λοιπόν, η Ξυλοτύμπα, ας πούμε, που παλεύει για αποφυγή του υποβιβασμού, αγωνίζεται με την Αναγέννηση Δερίνιας. Το μάτς αυτό θα γίνει στο Δασάκι, στο στάδιο του Εθνικού Άχνας. Ο Μόνε Αραδίπο είναι Ένωση Νέων Παραλιμνίου. Αυτό θα γίνει στο Αμόχουσος Επιστροφή. Και Διγενής Ορόκλινης, ο Θέλος Αθιένου και ο Διγενής Ορόκλινης παλεύει για αποφυγή του υποβιβασμού. Αυτό το παιχνίδι θα γίνει στο κοινοτικό στάδιο της Ορόκλινης. Τα παιχνίδια και τα τρία θα είναι τηλεοπτικά την Παρασκευή, μεθαύριο δηλαδή, στις 7 η ώρα. Την Παρασκευή θα γίνει και το παιχνίδι Ασύλ
Θόηλα Κατάμια στο ΓΑΣΙΖΙ. Αυτό βεβαίως θα ξεκινήσει στις 7 χωρίς όμως τηλεοπτική κάλυψη. Έτσι, είναι καλό αυτό να παίζουν όλη την ίδια ώρα. Θυμίζω ότι η Ένωση Νέων Παραλιμνίων είναι στην κορυφή με 57 βαθμούς. Με νίκη τελειώνουν όλα. Γιατί μια ομάδα, η πρωταθλήτρια, μόνο ανεβαίνει στην πρώτη κατηγορία. Η Αναγέννηση Δερίνιας θέλει νίκη και στραβοπάτημα της Ένωσης. Ο Θέλος Αθιένου θέλει στραβοπάτημα και τον δύο τριπλή ισοβαθμία. Ο Θέλος Αθιένου που είναι στην τρίτη θέση. Εάν υπάρξει τριπλή ισοβαθμία, το πρωτάθλημα θα κατακτήσει ο Θέλος Αθιένου. Μα, για να που αυτή τη στιγμή είναι στην τρίτη θέση. Λοιπόν, τόσο καλά. Εντάξει, ναι. Έχει ενδιαφέρον όμως. Έχει τεράστιο ενδιαφέρον. Ίσως και περισσότερο αυτή τη στιγμή που, από την πρώτη κατηγορία. Πάμε σε εφημερίδες. Να σου πω ότι έχει για κύπελο η U19 σήμερα. Ξέρω μόνο για το παιχνίδι, δεν ξέρω αν έχει άλλα παιχνίδια. Ξέρω ότι παίζει... Το παιχνίδι του Παντελή. Όχι, είμαστε πιο μικροί. Πιο μικροί εσείς. U19 κύπελο σήμερα από ΑΕΛ Ομόνοια στις 2.30. Ναι. Δεν ξέρω αν έχει και άλλα παιχνίδια. Ξέρω μόνο το παιχνίδι της Ομόνοιας με το ΑΠΟΕΛ και νομίζω είναι μονός ο αγώνας. Ξέρω σήμερα... ότι σήμερα είναι σύμφωνα με ενημέρωση βεβαίως από την ΚΟΠ. Έχουμε αγώνα της Εθνικής Νέων U19. Είναι U19. Φιλικό παιχνίδι. Όχι, αυτό είναι 24 με 26, άρα είναι την ερχόμενη εβδομάδα. Σήμερα έχουμε κύπελο ΑΠΟΕΛ Ομόνοια. Στο Πασκάλ νομίζω. Θα είσαι εκεί? Μπορεί, ναι. Δεν τα χάνεις αυτά τα μάτσα εσύ. Τουλάχιστον εκεί βλέπουμε άλλο ποδόσφαιρο. Μέχρι που το βλέπουμε και αυτό. Τέλος πάντων, άντε πάμε να δούμε τις εφημερίδες και αρχίσαμε. Κάνε αρχή με την Sport Day. Πού να πάω. Στη Sport Day. Στη Sport Day όλοι μέσα, άπαντες παρόντες στην ΑΕΚ και έτοιμοι για το σκορ πρόκρισης. Να ευχηθούμε καλή επιτυχία και στους τέσσερις. Έναν γκολ στον ΑΠΟΕΛ από σήμερα με σοβαρότητα αλλά αποφασισμένοι ποδοσφαιριστές του Απόλλωνα. Ανόρθωση το δίκαιο του coach, αν και έχει δικαιολογίες, έχει και ελαφρυντικά ο Ρονιλεύη για την ομάδα. Στην Ομόνοια συνέλευση στις 2 Μαΐου, η ώρα των Κυπρίων. Αυτό αναμένεται να κάνει στα τελευταία παιχνίδια ο Ντούσαν Κέρκες στην ΑΕΛ. Άντε να δούμε. Και να πάρουν και άλλοι παράδειγμα. Λοιπόν, εκτός από το παιχνίδι στο Πασκάλα, ανάμεσα στο ΑΠΟΕΛ και την Ομόνοια, θα γίνει και το παιχνίδι ΑΕΚ Απόλλωνας. Αυτό θα γίνει στο κοινοτικό στάδιο Καλού Χωριού. Και αυτό στις 2.30. ΑΕΚ Απόλλωνας. Ουσιαστικά θα βγει το ζευγάρι του φετινού τελικού των νέων. Έτσι. Το πρωτάθλημα, να πω, στους U19 το κατέκτησε η ΑΕΛ. Έχει ήδη ξεκαθαρίσει ο τίτλος. Και περιμένουμε τώρα το κύπελλο τι θα γίνει. Λοιπόν, πάμε σε άλλη εφημερίδα. Πάμε στην Χαραυγή θα πάμε. Μάχη στην αρίνα για το εισιτήριο. Νέα μετάθεση της ημερομηνίας. Η διοίκηση της Ομόνοιας όρισε τη συνέλευση για τις 2 Μαΐου. Συνέχεια στην αναμονή, ο Ανδρέας Σοφοκλέος δεν έχει αποφασίσει ακόμη για το μέλλον του στην εταιρεία και στην Έλα να μένουν όλοι μια αγωνία τις εξελίξεις ώστε να τρέξει τον προγραμματισμό ουσιαστικά. Φαβορεί Απόλλωνας να το αποδείξει στο γήπεδο. Θα ψάξει το θαύμα πρόκρισης η Πάφος πάνω-πάνω αριστερά. Κύπελο Ελλάδας. Είδαμε χθες το παιχνίδι του ΠΑΟ. Καλά, έχουμε και σήμερα παιχνίδια. Όπως είπα νωρίτερα, εκτός από τα μάτς της υπόλοιπης Ευρώπης, έχουμε και το παιχνίδι ΑΕΚ Λάρισα. Οι δύο ομάδες οι οποίες διεκδικούν θέσεις στον τελικό. Λοιπόν, στην εφημερίδα Χαραυγή συνεχίζουμε στις 7.30 το ΑΕΚ Λάρισα. Στο πιστόφυλλο της εφημερίδας Χαραυγή, εξάστερη Μπάγερ Μονάχου, απέκλεισε τη Λεβερκούζεν και πέρασε τον τελικό του κυπέλου. Πάνω-πάνω ο ΠΑΟΚ περιμένει αντίπαλο στον τελικό. Απορρίφθηκε το αίτημα του Απόλλωνα για αλλαγή της ώρας ουσιαστικά στο παιχνίδι και με την Ανόρθωση. Αλλά και για να με... παίξει την ίδια ώρα με το ΑΠΟΕΛ και την ΑΕΚ. Ναι, αίτημα το οποίο απερίφθηκε. Και, εντάξει, η αστυνομία λέει δεν μπορεί να τα κουμαντάρει και τα δύο. Ναι, γι' αυτό απέρριψαν το αίτημα τους. Νομίζω ότι τέλος πάντων. Στην τελική φάση η ΑΕΚ, αυτό έχει να κάνει με το μπάσκετ, επικράτησε στον τρίτο αγώνα της σειράς της Ένωσης Νέων Παραλιμνίων 57-54 σε ένα μέτρηση που έγινε χθες βράδυ στο Κίτιον, 3-0 στις νίκες και πλέον η ομάδα της Λάρνακας περιμένει αντίπαλο ανάμεσα στο ζευγάρι Κεραυνός ΑΠΟΕΛ. Στις 5 θα γίνει το παιχνίδι αυτό. Αμφίβολος ο Παπα-Νικολάου στο παιχνίδι του Ολυμπιακού Πειραιώς στο μπάσκετ, έδειξε έτοιμος για το Final Four ο Παναθηναϊκός στην Ευρωλίγκα. Και στην εφημερίδα Goal News και αμέσως μετά θα πάμε στο γήπεδο του Πολίτη. Λοιπόν, ναι. Στο Φιλελεύθερο, Goal News Φιλελεύθερος, καρέ έτοιμο για όλα.
για το κύπελλο βεβαίως. Ο λόγος, έρχονται οι μάνατζερ για το ΑΠΟΕΛ, οι εκπρόσωποι των Οράγιος, για την ανόρθωση γνώμη, οι εκπρόσωποι των Οράγιος και Αρούς αναμένονται στην Κύπρο για συζητήσεις με τη διοίκηση της μεγάλης κυρίας για την ανανέωση των συμβολέων τους. Η μοναδική λύση, ο Λόρης Κυριάκου, μίλησε για την παρουσίαση του περιγράμματος συμφωνίας που προτείνει την Ομόνοια, στην Ομόνοια ο Σταύρος Παπασταύρου. Αυτά που είχε αναλύσει την περασμένη Παρασκευή στον Άστρα ο κύριος Λόρης Κυριάκου, μίλησε χθες και στον Active. Η πράσινη ανακοίνωση μετάθεση της εκλογικής συνέλευσης για τις 2 Μαΐου. Αυτά και από την Μεκολίνωση. Κλείνουμε με τον πολίτη, στοχεύοντας τον τελικό για τις 4 ομάδες. Σήμερα μια κυρία για τον ΚΟΑ, Γενική Διευθύντρια η Μέρη Χαραλάμπους Παπαμιλτιάδη, και στην πίσω σελίδα του πολίτη, στον τελικό και περιμένει η ΑΕΚ, μιλούμε στο μπάσκετ Κύπρου σε βάρος του Παραλιμνιού, όχι μπάσκετ, βολέι. Με 5 απουσίες στο ΑΠΟΕΛ φεύγει και ο Πουτσουρίς από την Δόξα. Βόλεϊ γυναικό στον τελικό ΑΕΚ Ανόρθωση. Στις 2 του Μαΐου η συνέλευση της Ομόνιας. Στον τελικό ΠΑΟΚ, αυτά που λέγαμε πριν. Ρουά Ματ στην Βασίλισσα. Εκπληκτικός ο Παναθηναϊκός. Υπέταξε, αυτό είναι το ρήμα που χρησιμοποιεί. 95-67 τη Ρεάλ Μαδρίτη στο ΟΑΚΑ. Λοιπόν, κλείνουμε, αργήσαμε. Ευχαριστώ. Δελτίο. Τίτλοι. Θα έρχονται. Έρχονται, ναι. Δεν έχουμε άλλο χρόνο, έτσι. Όχι. Δεν έχουμε και παιχνίδια στην Ιταλία, δεν έχω πει το πρόγραμμα. Δεν είναι, το μεσημέρι. Αθλητικό παράθυρο. Πρωινή αθλητική ενημέρωση από τον Άστρα 92.8. Το αθλητικό παράθυρο χορηγεί η εταιρεία Γιαννάκης Ανδρέου Limited. Γιαννάκης Ανδρέου Limited. Εκτός από σίδερα και πάνελ, τώρα διαθέτουμε και νέα προϊόντα και οικονομικές λύσεις για το σπίτι σας. Εξώπορτες, μεσόπορτες, παράθυρα, όλα σε τιμές αποθήκης. Ηλιακά φώτα και προβολής που φωτίζουν την αυλή σας χωρίς ρεύμα, και air coolers που σας δροσίζουν με ελάχιστη ενέργεια. Επίσης, τεχνητό γρασίδι και συνθετικό deck υψηλής ποιότητας και πολλά άλλα σε τιμές που θα σας εκπλήξουν ευχάριστα. Γιαννάκης Ανδρέου Limited. Περιοχή Σοπάς, Λευκοσία. Για περισσότερες πληροφορίες στο τηλέφωνο 2287 70 77. Πρωινή έκδοση. Όλα τα θέματα της τοπικής και διεθνούς επικαιρότητας στον Άστρα 92.8.